Καλώς ορίζω τον Σωτήρη Ιωάννου, βουλευτής ΕΛΑΜ, αλλά ο νεαρότερος από όλες τις φορές βουλευτής στο Κοινοβούλιο, έτσι. Ακριβώς. Συγχαρητήρια για τον νεαρό της ηλικίας. Να είστε καλά. Εντάξει, σίγουρα αυτό γεμίζει και ευθύνες το έργο το οποίο καλούμαστε να επιτελέσουμε, υπό την έννοια ότι πολλοί μπορεί να υποτιμούν την νεολαία ή να θεωρούν ότι δεν είναι άξια να αναλάβει βάρος και ευθύνες. Ως εκ τούτου θεωρώ ότι αυτό είναι ένα πρόσθετο σημείο εργαλείων το οποίο πρέπει να σηκώσω στους ώμους μου και να αποδείξουμε ότι η νεολαία μπορεί και να αντεπεξέλθει, αλλά και να έχει και λόγων και ρόλων στα πολιτικά δεδομένα του τόπου μας, γιατί στην τελική αφορά το δικό μας μέλλον, τα όσα είτε ψηφίζονται στη Βουλή είτε καθορίζονται από την πολιτική. Κύριε Ιωάννου, μου είπετε πριν την έναρξη σας αποκαλώ Σωτήρη. Και αν μου μιλάτε στον ελληνικό. Ισχύει και για σένα, Σωτήρη. Ελίτα. Λοιπόν, έχω πάρα πολλές ερωτήσεις. Γιατί το ΕΛΑΜ εμένα αρχικά έκανε ένα κλικ μαζί με τη Χρυσή Αυγή. Και θα ήθελα να μου πεις, Σωτήρη, πού διαφοροποιείται ή πόσο διαφοροποιείται που τούτο που ξέραμε ότι ήταν η αρχή για το ΕΛΑΜ. Καταρχήν είναι σημαντικό το ότι έχετε φιλοξενήσει, είχες φιλοξενήσει το ΕΛΑΜ και στα πρώτα του στάδια, σε περιόδους που ίσως κάποιοι να αρνούνταν να φιλοξενήσουν το ΕΛΑΜ και να ακούσουν τις απόψεις του. Έδωσα μάχη κάποτε με τα κανάλια για να το δεχτούν το πράγμα, και γιατί μου δίνει την ευκαιρία, Σωτήρη, να πω ότι είμαι υπέρ της απόλυτης δημοκρατίας. Πρέπει να μιλούν όλοι. Ακριβώς. Είναι δύσκολο κάποιος ο οποίος ασχολήθηκε σήμερα ή τα τελευταία χρόνια με την πολιτική να το αντιληφθεί αυτό. Αλλά ναι, το ΕΛΑΜ πέρασε διαπυρός και σιδήρου και υπήρχαν και στιγμές οι οποίες δεν είχαμε καν προβολή από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και συνήθως είχαμε διάφορους να μιλούν για εμάς χωρίς εμάς. Από εκεί πέρα το ΕΛΑΜ επέλεξε το δικό του δρόμο. Έχει αποστασιοποιηθεί πλήρως από την Χρυσή Αυγή πριν ακόμα υπάρξει η καταδίκη από την ελληνική δικαιοσύνη. Εμείς θεωρήσαμε ότι οι τακτικές και οι πρακτικές οι οποίες ακολουθήθηκαν ήταν λανθασμένες, δεν εξυπηρετούσαν τον σκοπό τον οποίο υπήρχε. Θεωρώ ότι ο καθένας πρέπει να πιστώσει και στο ΕΛΑΜ το γεγονός ότι οι σχέσεις τις οποίες είχε με τη Χρυσή Αυγή ήταν όταν αυτή ήταν το τρίτο πολιτικό κόμμα της Ελλάδας, στηριζόταν από 500.000 Έλληνες. Αυτή τη στιγμή, όπως ανέφερα και προηγουμένως, εδώ και αρκετά χρόνια δεν έχουμε καμία απολύτως επαφή ή σχέση. Όλες μας οι διεθνείς επαφές βασίζονται στο κόμμα των Ευρωπαίων Συντηρητικών και Μεταρρυθμιστών που προεδρεύει και η κυρία Μελώνη, η πρωθυπουργός της Ιταλίας. Και από εκεί πέρα εμείς καλούμε τον κόσμο να μας κρίνει στην βάση των δικών μας θέσεων και των δικών μας πράξεων. Έχουμε αποδείξει, νομίζω, διαμέσου της πορείας μας όλα αυτά τα χρόνια το ποιοι είμαστε, τι πιστεύουμε. Και ως εκ τούτου θεωρώ ότι ο κόσμος πλέον είναι σε θέση να μας κρίνει στη βάση των δικών μας θέσεων. Σωτήρη μου, να μου επιτρέψεις να ξεκινήσουμε τη συνέντευξη, παρόλο που δεν το συνηθίζω, από αυτά που ίσως είναι προκαταλήψεις ή ζωφά, θολά γύρω από το ΕΛΑΜ. Δηλαδή κάποια πράγματα που μπορεί να μην είναι γνωστά ή που μπορεί να μας τα ξεκαθαρίσεις, να μας τα αναλύσεις καλύτερα. Ένα παράδειγμα, θα αρχίσω από το πιο πρόσφατο, τούτο που έγινε με τον Γιώργο Γαβριήλ. Δηλαδή το ότι επιάσα κάποια παιδιά από ό,τι ακούστηκε του ΕΛΑΜ και κομμάτια από τη ζωγραφική του και συνθέσαν κάτι εντελώς διαφορετικό. Ισχύει, δεν ισχύει, τι συνέβη? Ήταν μια ιστοσελίδα του διαδικτύου η οποία πήρε κάποιους πίνακες του Γιώργου Γαβριήλ, τους συνέταξε σε έναν κολάζ, όπως και αν ονομάζεται, δεν θεωρούμε κομμάτια ότι... από το... κομμάτια. Δεν θεωρούμε ότι επηρέασαν ή άλλαξαν την ζωγραφική την οποία έκανε ο συγκεκριμένος κύριος, αλλά τα έβαλαν όλα σε ένα. Ήταν του ΕΛΑΜ τα παιδιά τούτα, δηλαδή ήταν ιστοσελίδα του ΕΛΑΜ? Δεν είναι ιστοσελίδα του ΕΛΑΜ, είναι μια ιστοσελίδα πατριωτική, η οποία αναρτά αυτού του περιεχομένου. Ήταν άνθρωποι του ΕΛΑΜ που έκαναν? Όχι, δεν ήταν άνθρωποι του ΕΛΑΜ, αλλά επαναλαμβάνω, είναι μια πατριωτική ιστοσελίδα, στην οποία έχουμε δει και πάρα πολλές φορές ότι παρουσιάζουν και θέσεις δικές μας, αλλά και άλλων πολιτικών οι οποίοι έχουν παρόμοιες απόψεις. Να μείνουμε λίγο στο πατριωτική που είπες. Ωραία.
Αν θέλετε να σχολιάσουμε και κάποια παραπάνω πράγματα όμως για αυτό το Να ζήτημα. επανέλθω. Μην ανησυχείς, εγώ κάνω πισωγυρίσματα Ωραία. στις συνεντεύξεις μου. Απλά ακολουθώ τον ήρμο και τα φωτάκια που μου δίνει ο άλλος ως ερεθίσματα. Είπες πατριωτικό. Ναι. Τι εννοείς, δώσ' μου το περιεχόμενο. Πατριωτισμός για μας είναι η έμφυτη αγάπη την οποία έχει ο κάθε άνθρωπος για την πατρίδα του. Θεωρούμε ότι τον αγαπάει κάποιος την πατρίδα του, είναι λες και Εγώ, αγαπά ας πούμε, την μητέρα. κλαίω όταν μιλώ για την πατρίδα μου. Σημαίνει είμαι πατριώτης, θα υποθέτω. Θεωρούμε σύμφωνα ότι με αυτοί οι οποίοι υπερασπίζονται την πατρίδα τους θέλουν να τη δουν να ευημερεί, θέλουν να την δουν να είναι ελεύθερη, ανεξάρτητη, κυρίαρχη. Θέλουν τον λαό μας να τον υπερασπίζονται και να μην είναι αυτός δεύτερης ή τρίτης κατηγορίας πολίτες αυτού του τόπου. Θεωρούμε ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι πατριώτες ή ένα κόμμα αυτό είναι πατριωτικό. Εμείς αυτοπροσδιορίζομαστε σε ένα κόμμα πατριωτικό, εθνικόφρον, συντηρητικό σε διάφορα ζητήματα όπως και αυτό το οποίο αναφέραμε προηγουμένως. Αυτή είναι η πολιτική μας ιδεολογία. Το εθνικό και στο συντηρητικό. Θέλω το περιεχόμενο του, όπως το προσδιορίζεις. Όπως σας είπα προηγουμένως, υπερασπιζόμαστε την πατρίδα μας, θέλουμε το καλύτερο για αυτή, στη βάση των πολιτικών μας θέσεων και θα σας δώσω για έναν παράδειγμα. Στο δημογραφικό, οδηγούμαστε να καταντήσουμε μειονότητα μέσα στον ίδιο μας τον τόπο. Σε αυτόν όλοι συμφωνούν. Άρα, ωραία, συμφωνούν, ναι. Αλλά δεν αρκεί για έναν πολιτικό χώρο να κάνει διαπιστώσεις. Χρειάζεται και οι πολιτικές του πράξεις να συνάδουν με αυτή την κατάσταση. Για παράδειγμα, στο δημογραφικό. Τελευταία πάει καλύτερα η πολιτική, νομίζω, σε ό,τι αφορά την έξοδο πολλών. Για το μεταναστευτικό και τις απελάσεις. Βεβαίως, πάει καλύτερα. Έχουμε αργήσει να κάνουμε πολλές πράξεις. Προειδοποιούσε το ΕΛΑΜ χρόνια πριν, όταν κάποιοι δεν είχαν καν αντιληφθεί ότι έχουμε πρόβλημα στην πατρίδα μας. Θεωρούμε όμως μπορούν να γίνουν και άλλα, τα οποία θα βελτιώσουν ακόμα περισσότερο το πρόβλημα και θα μας φτάσουν στους αριθμούς τους οποίους θέλουμε. Τους πλούσιους, τους πλούσιους τους θέλουμε, δηλαδή τον τρίτο χώρο που αγοράζουν, που χτίζουν, και τους φτωχούς δεν θέλουμε. Ποια είναι η θέση σας? Δεν είναι θέμα προσωπικών προτιμήσεων. Να ακούσω λίγο τη θέση σας. Δεν είναι θέμα προσωπικών προτιμήσεων το τι θέλει ο Σωτήρης, τι θέλει η Ελίτα, τι θέλει ο Α ή τι θέλει ο Β. Εμείς λέμε ότι όποιος μπαίνει παράνομα στην πατρίδα μας, δεν σέβεται την φιλοξενία και την προστασία που του παρέχουμε, δεν είναι αποδεκτός για εμάς στην Κύπρο. Αυτό είναι το θέμα. Όμως αν ο νόμος είναι ένας νόμος όπως αυτή τη στιγμή το πολεμάτε πολλοί βουλευτές, δηλαδή το ότι μπαίνουν με εταιρείες που μπορεί πίσω να είναι και Τούρκοι. Μπαίνουν με εταιρείες που έχουν μια πρόσωψη που περνά από τον νόμο, γιατί είπες νόμιμα ή μη νόμιμα. Είπα παράνομα. Ναι, αυτοί που μπαίνουν παράνομα στην πατρίδα. Όμως μπαίνουν με τον νόμιμο τρόπο άνθρωποι οι οποίοι ενστερνίζονται τη γη full. Δεν θα μας μείνει γη. Είχαμε τις προάλλες τον κύριο Μορφίτη που εξήγησε δημογραφικά τι αλλίωση δηλαδή τρομοκρατήσει όταν ακούσεις. Καταρχήν να τα ξεχωρίσουμε όμως. Είναι δύο ξεχωριστά πράγματα. Το ένα το οποίο αφορά το μεταναστευτικό και νομίζω θα είμαστε και σε θέση στη συνέχεια να το αναλύσουμε ακόμα περισσότερο. Και το άλλο είναι η πώληση γης σε άτομα από τρίτες χώρες, η οποία, να τονίσουμε όμως, γίνεται με νόμιμον τρόπο. Θυμίζω ότι η νομοθεσία της Κυπριακής Δημοκρατίας επιτρέπει αυτήν. Ποια είναι η θέση σας? Εμείς η δική μας θέση είναι κάτι το οποίο επεξεργαζόμαστε για να μένουμε και τα σχετικά νομοσχέδια από το Υπουργείο Εσωτερικών, είναι να εφαρμοστεί κάτι παρόμοιο με αυτόν το οποίο έχει η Αγγλία στο Ηνωμένο Βασίλειο με τα 99 χρόνια στα οποία αγοράζεται η γη από κάποιον αλλοδαπών και στα 99 χρόνια επιστρέφει πίσω στο κράτος. Είναι αυτό το οποίο θέλουμε να εξετάσουμε και καλούμε και το Υπουργείο Εσωτερικών. Θεωρούμε ότι παρουσιάζοντας την πολιτική του θα την εξετάσουμε και ανάλογα. Αργήσαμε πολύ όμως. Αργήσαμε πάρα πολύ. Δυστυχώς ερχόμαστε και ακολουθούμε για μία ακόμη φορά τις εξελίξεις. Και αυτό μας φέρνει σε ένα σημείο να μην μπορούμε να αντιμετωπίσουμε κάποιες καταστάσεις. Γιατί αντιλαμβάνεστε μια αγοραπολισία η οποία έγινε μέχρι σήμερα, δεν είναι εύκολο να πάμε και να την ακυρώσουμε ή να την
τροποποιήσουμε. Θέλω να έρθω λίγο στους ξυλοδαρμούς. Πιστεύω ότι το έχετε αντιμετωπίσει μέσα στο δικό σας το κόμμα. Έχουν ακουστεί ότι οι άνθρωποι πατριώτες, εθνικόφρονες κτλ. Δεν ξέρω αν ήταν του ΕΛΑΜ. Τέθηκε ποτέ το πράγμα. Αλλά με τούτη την ρητορική, πολλές φορές οι άνθρωποι βγάζουν αποθυμένα πάνω στους αδύναμους. Ήθελα τη δική σου θέση. Ως ΕΛΑΜ είναι κάτι το οποίο το έχουμε πει πάρα πολλές φορές και θεωρώ το έχουν αποδείξει οι πράξεις μας ότι καταδικάζουμε κάθε μορφή βίας και δεν θεωρούμε ότι αποτελεί μέτρο πολιτικής ή μπορεί να επιλύσει το οποιονδήποτε πρόβλημα. Εμείς από τη μεριά μας τις οποιασδήποτε θέσεις που έχουμε παρουσιάσει οι πολιτικές το έχουμε πράξει στο πλαίσιο του πολιτικού διαλόγου κατατέθοντας πολύ συγκεκριμένες προτάσεις μέχρι σήμερα είτε στο Κοινοβούλιο είτε στην δημόσια συζήτηση και επαναλαμβάνω δεν είναι κάτι το οποίο θεωρούμε η βία, η προσφυγή στη βία ότι θα επιλύσει το οποιοδήποτε πρόβλημα. Αντιθέτως στοχοποιεί τις θέσεις τις οποίες υπερασπίζεται κάποιος άνθρωπος. Από την άλλη, εγώ δεν θα το πω ρητορική μίσους, αλλά στην έντονη στάση και λόγο, πολλές φορές άνθρωποι που δεν έχουν την κριτική σκέψη, είναι το υπόβαθρο, να κάνουν τη σωστή χρήση. Συμπεριφέρονται μέσα σε τούτο το πλαίσιο με έναν τρόπο βάναυσον, απάνθρωπο, που δεν τιμά κανένα. Επαναλαμβάνω, δεν θεωρούμε ότι κάτι τέτοιο είναι σωστό, θεμιτό ή αποδεκτό. Από εκεί πέρα όμως, επειδή έχουμε συνηθίσει να μας αποκαλούν και ακραίους σε διάφορα... Θα ήθελα να μου απαντήσεις. Κάποιος ο οποίος μας αποκαλεί ακραίους ή ότι εκφράζουμε ρητορική μίσους, θα πρέπει να γίνει και πολύ συγκεκριμένος. Δηλαδή, είναι ακραίο το να αντιστεκόμαστε στην Ισλαμοποίηση της πατρίδας μας. Με δηλαδή, ποιον τρόπο να αντιστέκεστε? Με τις πολιτικές μας θέσεις και τις προτάσεις τις οποίες καταθέτουμε. Ποια είναι επί τούτου, ας πούμε? Ένα παράδειγμα. Για το θέμα του μεταναστευτικού. Όχι, για το θέμα του εξισλαμισμού. Η Ισλαμοποίηση για μας είναι το θέμα του μεταναστευτικού. Okay. Μπορούμε να τις αναλύσουμε στη σαφές. συνέχεια. Ναι. Το να αντιστεκόμαστε, το να θεωρούμε ότι, για παράδειγμα, η Ριζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία δεν είναι λύση η οποία θα προσφέρει μέλλον στην Κυπριακή Δημοκρατία. Διάβασα τις θέσεις σου στην ιστοσελίδα σου. Ωραία. Και στον ελληνισμό της Κύπρου είναι ακρότητα. Ερώτηση εδώ. Τι αντιτάσσετε? Γιατί έχω να κάνω με έναν παιδί μορφωμένο, ένα συγγραφέα. Δηλαδή να πάω και εκεί. Διάβασα για σένα. Ήρθα διαβασμένη. Λοιπόν, λέμε ότι δεν μας αρέσει αυτή η λύση, η οποία είναι βάσει των ψηφισμάτων, βάσει της διεθνούς κοινότητας, των συνομιλιών, των τόσο χρόνων, του. Δεν μας αρέσει. Τι αντιτάσσουμε? Εγώ όταν σε μια ομάδα μου έλεγα τούτο δεν είναι ωραία ιδέα, έλα δώστε μου άλλες 2 προτάσεις. Ωραία. Εφικτές. Διότι και εγώ θέλω να ελευθερωθεί η Κύπρος και να ζήσουμε μονιασμένοι όλες οι κοινότητες με ισορροπία, όπως ζούσαμε ακόμα καλύτερα. Γιατί κάνω και αυτοκριτική. Θέλω να ακούσω για τη δική σας αυτοκριτική και για το τι αντιτάσσετε στη Ριζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία. Αυτόν το οποίο αντιτάσσουμε είναι το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Δηλαδή η Κυπριακή Δημοκρατία να παραμείνει έναν ανεξάρτητο και κυρίαρχο κράτος, χωρίς συνιστώντα κρατήδια, και ουσιαστικά οι πολίτες της Κυπριακής Δημοκρατίας, οι νόμιμοι πολίτες της Κυπριακής Δημοκρατίας, να απολαμβάνουν όλα τα προνόμια και τα δικαιώματα τα οποία απολαμβάνει ο κάθε Ευρωπαίος πολίτης. Κάτι ιδανικό, κάτι υπέροχο, κάτι ουτοπικό μέσα στην πραγματικότητα. Ένα λεπτό. Ναι. Το ότι ζουν εκατοντάδες εκατομμύρια Ευρωπαίοι πολίτες είναι κάτι ουτοπικό και κάτι το οποίο θα πρέπει απλά να τον ονειρευτούμε. Και εγώ σας λέω κάτι διαφορετικό. Αυτό είναι μέσα στα κεκτημένα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπάρχει ελεύθερη διακίνηση. Τα οποία καταργούνται, ελεύθερη διακίνηση θα υπάρχει και σήμερα. Μπορώ και εγώ σήμερα να πάω στην Ισπανία, στην Ιταλία. Δεν είναι οι πατρίδες μου όμως η Ισπανία και η Ιταλία. Κάποια πράγματα που είναι όμορφα να τα λες, αλλά συνειδητοποιάτε ότι τούτα είναι ψηφίσματα από τα οποία είναι και κίνδυνος αν εκτραπούμε. Το πρώτο. Η πολιτική δεν σημαίνει απαραίτητο ότι είναι κάτι το σταθερό.
οι διεθνείς συγκυρίες αλλάζουν, οι γεωπολιτικές εξελίξεις είναι συνεχώς ρευστές. Θυμίζω τα πάντα ρί του Ηράκλειτου. Δεν μένει τίποτα σταθερό και βεβαίως θεωρούμε ότι οι διεθνείς συγκυρίες αυτή τη στιγμή ευνοούν την Κυπριακή Δημοκρατία. Αλλά επαναλαμβάνω κάτι. Θα πρέπει η Κυπριακή Δημοκρατία να διεκδικήσει για τους πολίτες της ό,τι δικαιώματα απολαμβάνουν και οι υπόλοιποι Ευρωπαίοι πολίτες. Δηλαδή, το αν θα μετατρέψουμε την Κερίνια και την Αμόχωστο, για παράδειγμα, ότι είναι για μας η Ισπανία και η Ιταλία, θεωρείτε ότι αυτό είναι θεμιτόν ή είναι αποδεκτόν? Ασχέτον τι θεωρώ εγώ θεωρώ ότι τα πράγματα είναι ιδανικά όπως τα λες. Μακάρι να μπορούσαν να εφαρμοστούν. Δεν τα διεκδικήσαμε έναν ποτέ, άλλο το σκεπτικό. γνωρίζετε. Και να τα διεκδικήσεις ότι είσαι ένας όριμος βουλευτής, παρόλη την ηλικία σου μεστός. Ξέρεις ότι οι πραγματικότητες είναι πολύ διαφορετικές που το δίκαιο. Αλλά εσύ θα παντρευόσουν ποτέ μια Τουρκοκύπρια? Είμαι παντρεμένος με Ελληνοκύπρια. Αν ήσουν ελεύθερος. Δεν νομίζω. Γιατί? Θεωρώ ότι δεν θα τα βρίσκαμε. Καταρχήν, πού θα παντρευόμαστε? Δηλαδή, αντιλαμβάνομαι, είναι μουσουλμάνα. η Τουρκοκύπρη Τουρκοκύπρια. ήταν δίχως θρησκεία. Δηλαδή, Δεν νομίζω να ήταν δίχως. Ήταν άθρησκοι πιο πολύ μέχρι που προσεύχονταν στον Αγιόρκη. Το Σύνταγμα της Κυπριακής Δημοκρατίας μιλάει για μουσουλμάνους και χριστιανούς. Ήταν όμως άθρησκοι, Σωτήρη. Εγώ σας λέω τι καταγράφει το Σύνταγμα της Κυπριακής Δημοκρατίας, το οποίο έγινε το 1960 και αφορούσε Ελληνοκύπριους και Τουρκοκύπριους και βέβαιως τους Αρμένιους, τους Μαρονίτες και τους Λατίνους, και κατέγραφε πολύ συγκεκριμένα, αν θέλετε μπορούμε να τρέξουμε σε αυτόν, ότι έχουμε χριστιανούς και μουσουλμάνους και οι χριστιανοί ανήκουν στην ελληνική κοινότητα και οι μουσουλμάνοι ανήκουν στην τουρκική κοινότητα. Θεωρώ ότι με την γυναίκα την οποία θα παντρευτείς θα πρέπει να έχεις περισσότερα κοινά παρά λιγότερα. Άρα θα παντρευόσουν αν ήσουν ελεύθερος, να με συγχωρέσει η σύζυγος, η κυρία Ιωάννη. Τώρα κάνουμε υποθετικές ερωτήσεις. Ναι. Μια Ρωσίδα, η οποία είναι ορθόδοξη. Μιλούμε με πολλές υποθέσεις. Ναι, θα ήσουν ανοιχτός, ο γιος σου, ας πούμε. Μιλούμε με πάρα πολλές υποθέσεις, τις οποίες είναι γενικότητες, αλλά η δική μας θέση και γενικότερα αναφερόμαστε σε πολιτικά ζητήματα. Εσύ, θέλω να σε καταλάβω. Δεν γνωρίζω αν θα παντρευόμουν μια Ρωσία. Μια Ορθόδοξη. Θα μου προτιμούσα κορίτσι από τον τόπο μου. Okay. Να πάω λίγο σε σένα, να μου επιτρέψεις, να σε γνωρίσουμε λίγο καλύτερα και να πάμε μετά στις θέσεις σου. Μεγάλωσες στη Λάρνακα, γεννήθηκες στη Λάρνακα. Έχω γεννηθεί και μεγαλώσει στη Λάρνακα, στο κέντρο της πόλης. Έχω περάσει από τα διάφορα σχολεία της πόλης μας. Οι γονείς σου? Οι γονείς μου είναι πρόσφυγες από την Αμόχωστο. Ναι. Μετά την εισβολή έχουν παντρευτεί στη Λάρνακα, έχουμε κατοικήσει εκεί. Εγώ γεννήθηκα το 1995. Πήγες ποτέ Αμόχωστο? Όχι. Γιατί? Δεν ήταν προσωπική μου επιθυμία, από την έννοια ότι δεν μου είναι αρεστόν το να δείξω ταυτότητα για να μεταβώ στο ίδιο μου το σπίτι. Και αυτό πρέπει να πω ότι το σέβομαι, είτε πάει κάποιος είτε δεν πάει. Σεβαστόν το σκεπτικό εφόσον πάει για προσκύνημα. Δηλαδή κάποιοι άνθρωποι πάνε για προσκύνημα. Ναι, οι θέσεις τις οποίες... Μάλλον η οπτική με την οποία αντιμετωπίζουμε. Προσκύνημα είναι ενός τι γίνεται. Ναι, αντιλαμβάνομαι. Ναι. Η οπτική την οποία αντιμετωπίζουμε κάποια γεγονότα είναι σε ζήτημα πολιτικής φύσεως και όχι τόσο. Θεωρείς ότι είναι πολιτική θέση να δώσεις την ταυτότητα σου, αφού έγινε γνωστό ότι δεν παίζει κανένα ρόλο? Θεωρώ ότι η Τουρκία το έχει εκμεταλλευτεί γενικότερα. Όπως γενικότερα έχει εκμεταλλευτεί όμως και το ζήτημα των ανοιχτών οδοφραγμάτων. Σε πολλά επίπεδα. Μα είναι πληγή, το πιο κλασικό το status quo είναι πληγή. Βεβαίως είναι πληγή και το πιο τρανταχτό παράδειγμα το οποίο μπορεί να
το δει ο καθένας είναι με το τι αυτοκίνητα κυκλοφορούσαν οι Τουρκοκύπροι πριν 25 χρόνια ή μόλις άνοιξαν τα οδοφράγματα πριν από περίπου 20 χρόνια και με τι αυτοκίνητα κυκλοφορούν σήμερα. Αν δει κάποιος τους αριθμούς των τουριστών, οι οποίοι φτάνουν στις ελεύθερες περιοχές της Κυπριακής Δημοκρατίας και πάνε στα κατεχόμενα. Αν δουν την αναλογία του παρεμπορίου το οποίο γίνεται. Αυτό είτε του κανονισμού της πράσινης γραμμής. Το έλα να δεις. Δηλαδή, όμως, ότι ο αθέμητος ανταγωνισμός ο οποίος υπάρχει. Αντιλαμβάνεσαι ότι εάν αποφασιζόταν να κλείσουν τα οδοφράγματα θα ήταν διχοτόμηση. Διότι είμαστε εν κυβέρνηση όλης της Κύπρου. Είμαστε υπεύθυνοι για όλη την Κύπρο, άσχετον αν είναι εγκατεχόμενοι. Χαίρομαι που κάνετε αυτόν τον διαχωρισμό, γιατί πολλοί αποκαλούν, για παράδειγμα, τον πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας εκπρόσωπον της ελληνοκυπριακής κοινότητας. Είναι πρόεδρος του κράτους της Κύπρου και υπάγεται όλη η Κύπρος. Απλά είναι κατεχόμενο έναν κομμάτι από την Τουρκία. Βεβαίως. Και στην Ευρωπαϊκή Ένωση η Κυπριακή Δημοκρατία έχει ενταχθεί ολόκληρη. Όλο το νησί ακριβώς. με αναστολή του ευρωπαϊκού κεκτημένου στις κατεχόμενες περιοχές μας. Θα δίναμε έναυσμα. Κοιτάξτε, κλείσαν τα οδοφράγματα. Κοιτάξτε, μπορούμε να επικαλεστούμε πολλούς λόγους και θυμίζω το έχουμε πράξει και στο παρελθόν. Είναι παρακινδυνευμένο, δεν είναι? Επί εποχής κορονοϊού. Και επαναλαμβάνω κάτι. Αυτή τη στιγμή οι διεθνείς συγκυρίες θεωρούμε ότι ευνοούν την Κυπριακή Δημοκρατία υπό την έννοια της συνεργασίας και με το Ισραήλ και με την Αίγυπτο και με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, αλλά έχουμε αυτή τη στιγμή στον κόσμο και κοντά στη γειτονιά της Ευρωπαϊκής Ένωσης ένα πολύ κλασικό παράδειγμα. Το ζήτημα της Ουκρανίας με τη Ρωσική Ομοσπονδία, όπου η Ουκρανία διεκδίκησε κυρώσεις και στήριξη απέναντι στη Ρωσία. Ένα θέμα το οποίο αφορά δύο χώρες οι οποίες δεν βρίσκονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά είναι παρόμοιο. Ο πλούτος. Ωραία. Είναι παρόμοιο με αυτόν το οποίο έχει συμβεί και στην Κύπρο και θεωρούμε ότι θα μπορούσαμε να αξιοποιήσουμε αυτήν ακριβώς τις ενέργειες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σωτήρη, το πιστεύεις ότι θα μπορούσαμε να αξιοποιήσουμε βάσει του μεγέθους και βάσει του πόσο σημαντικοί ή ασήμαντοι είμαστε? Πραγματικά σε βλέπω στα μάτια. Θέλω να μου απαντήσεις, το πιστεύεις? Είναι wishful thinking. Καταρχήν, αν συγκρίνουμε τα μεγέθη της Ουκρανίας με τη Ρωσία, είναι παρόμοιο με το αν συγκρίνουμε τα μεγέθη της Κύπρου με την Τουρκία. Το πρώτο. Το δεύτερο. Όχι, ο πλούτος, μιλώ για τον πλούτο. Ωραία, πάμε στον πλούτο. Η γεωγραφική θέση της Κύπρου, η Μέση Ανατολή, θεωρώ ότι δεν είναι τυχαία που αμέτρητοι κατακτητές πέρασαν από την Κύπρο και γενικότερα πάντα η Ανατολική Μεσόγειος ήταν κάτι το οποίο αποτελούσε μπόθον των μεγάλων δυνάμεων. Δεν είναι τυχαίο που οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, η θέση είναι πολύ σημαντική. Το Ηνωμένο Βασίλειο στο παρελθόν, η Μεγάλη Βρετανία, η Οθωμανική Αυτοκρατορία επιδίωξαν τον έλεγχο. Με σεβασμό μέχρι τώρα ή... Όχι, δεν μας έχουν συμπεριφερθεί με σεβασμό. Θεωρείς ότι φταίμε εμείς? Φταίμε σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό και από το παρελθόν. Υπό την έννοια ότι δεν απαιτήσαμε αυτά ακριβώς τα οποία αναφέρω και φτάνουμε στο πολύ παρελθόν, ενώ πριν κάποιες δεκαετίες, όπου αποφασίσαμε για παράδειγμα να ενταχθούμε στους αδέσμευτους. Καλά, εντάξει. Ας σε ρωτήσω κάτι άλλο. Ήταν επιλογές μας όμως. Άλλο πλαίσιο. Ναι, αλλά αντιλαμβάνεσαι ότι ήταν επιλογές μας οι οποίες μας οδήγησαν σε πολύ συγκεκριμένα αποτελέσματα. Στο μέλλον να και πούν το ίδιο για σήμερα. αν δεν μαθαίνουμε από τα λάθη του παρελθόντος, είμαστε καταδικασμένοι να τα ξαναζήσουμε. Πολύ σωστό, αλλά όχι επιλεκτικά. Ας σε ρωτήσω κάτι για να γίνει λίγο πιο ξεκάθαρο, γιατί θέλω να πάω πίσω σε σένα. Εφίαμε που το δικό σου, θέλω να σε γνωρίσω πιο καλά. Αν είχατε την απόλυτη εξουσία, αλλά δεν θα απλωθείς, θα μου πεις 1, 2, 3, την απόλυτη εξουσία, τι θα αλλάζατε? Κοίταξε, καταρχήν το πρώτο βασικό για εμάς, το έχω αναφέρει και προηγουμένως, είναι το να επιδιώξουμε και να ζητήσουμε τη δημιουργία ενός ενιαίου κράτους στην Κυπριακή Δημοκρατία, ενός κανονικού κράτους. Δηλαδή, αντιλαμβάνεσαι ότι όταν πάμε στην Ευρώπη και πούμε ότι... Αν μας πούν it's a joke, δεν υπάρχει πιθανότητα, είναι δεσμευμένο, έγιναν αποφάσεις των Ηνωμένων Εθνών κτλ. Ωραία. Άρα η Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία επιδιώκει την απόλυτη δημοκρατία, για παράδειγμα,
θα γελάσει όταν της πούμε ότι θέλουμε να είμαστε έναν κανονικό Εγώ κράτος όπως είναι και σου όλα απαντώ ότι τα πες υπόλοιπα ότι της είναι Ευρωπαϊκής όλα Ένωσης. όχι. Πες ότι είναι όλα όχι. Υποθετική ερώτηση. Θα ήσασταν έτοιμοι για πόλεμο? Δεν είναι θέμα Αλλά πολέμου. τι? Δεν θεωρούμε ότι είναι θέμα. Άρα αποκλείεται Δεν είναι ζήτημα πολέμου. Για εμάς ο κλασσικός, καταρχήν, μας αρέσει ο ρεαλισμός. Και πολιτικός ρεαλισμός για μας είναι ο κλασσικός αυτός τον οποίο έχει εκφράσει ο Θουκυδίδης, ο οποίος λέει ότι οι σχέσεις μεταξύ των κρατών αφορούν την ισχύ της κάθε πλευράς και όχι την ηθική ή τον νόμο. Και ότι ο δυνατός προχωρεί όσον το επιτρέπει η δύναμή του και ο αδύναμος υποχωρεί στον βαθμό που το επιβάλλει η αδυναμία του. Εμείς αυτόν το οποίο λέμε λοιπόν είναι καταρχήν τη διεκδίκηση της ύπαρξης ενός κανονικού κράτους στην βάση του ευρωπαϊκού κεκτημένου, όπου οι Κύπροι πολίτες έχουν το δικαιώματα που έχουν και όλοι οι Ευρωπαίοι πολίτες στις χώρες τους. Δεν είναι φανταστικό. Ναι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, εμείς θεωρούμε ότι θα πρέπει να γίνουν συγκεκριμένες κινήσεις έτσι ώστε να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε ακόμα περισσότερο αυτό το ζήτημα. Και άπτονται των διπλωματικών κινήσεων των οποίων μπορεί να πράξει η Κυπριακή Δημοκρατία. Μην επεκταθείς πάνω στο εθνικό. Πες μου και άλλα πράγματα που θα αλλάζατε. Τούτον έγινε σαφές. Έχετε τον τρόπο να το ορίσετε. Τι εννοείται να επεκταθώ σε άλλα ζητήματα? Ας πούμε, θα αλλάζετε κάποια άλλα πράγματα δραστικά από τα υφιστάμενα τρέχοντα θέματα? Αναφέρεστε γενικότερα. Γενικά έχουμε τη διαφθορά, έχουμε τη woke agenda, έχουμε το θέμα των ομοφυλοφίλων, στο οποίο πήρετε θέση να μην γίνεται νομική αλλαγή φύλου. Από την αρχή παράδειγμα. Δεν την αλλάξαμε. Ναι, γενικά θέλω να μου απλώσεις λίγο το φάσμα. Είσαστε στην εξουσία. Ωραία. Παιδεία, θα αλλάζατε κάτι? Θρησκεία, θα αλλάζατε κάτι? Δεν θα αλλάζαμε θρησκεία. Όχι θρησκεία σίγουρα, αλλά θα αλλάζατε κάτι στον τρόπο που λειτουργούν τα πράγματα? Βεβαίως αλλάζαμε και το πιο σημαντικό για εμάς είναι ζήτημα προτεραιοτήτων. Υπό ποια έννοια? Ότι σε διάφορες περιπτώσεις, πάρα πολλά μάλλον τα οποία λέμε, όπως για παράδειγμα την στήριξη των πολυτεκνών οικογενειών, των μονογονεϊκών οικογενειών, των ατόμων με αναπηρίες, τους χαμηλοσυνταξίχους, τους νέους μας, τους χαμηλόμισθους. Τη χαμηλά αμοιβόμενη τάξη, τους ανθρώπους που είναι πιο αδύναμοι. Ακριβώς. Σε πολλές περιπτώσεις ψάχνουμε για παράδειγμα χρήματα από πού θα αντλήσουμε για να καταφέρουμε να στηρίξουμε αυτούς τους ανθρώπους. Και αντιλαμβανόμαστε επίσης ότι δεν υπάρχουν και απεριόριστα κονδύλια γενικότερα στο κράτος μας. Υπάρχει πλεονασματικός προϋπολογισμός, αλλά δεν υπάρχουν απεριόριστα κάτι που πρέπει κονδύλια. Να πω, να μου επιτρέψεις. Γι' αυτό λέμε ότι θα πρέπει να δώσουμε πολύ συγκεκριμένες προτεραιότητες. Άρα εδώ θα δίνατε προτεραιότητα. Βεβαίως, θα δίναμε προτεραιότητα. Γενικότερα το σύνθημά μας, το οποίο δεν είναι απλά σύνθημα, είναι η πολιτική μας, είναι το πρώτα Κύπρος. Και εμείς λέμε ότι θα πρέπει να δοθεί προτεραιότητα, είτε αφορά αποφάσεις, είτε αφορά συμφέροντα, είτε αφορά νόμους στους Κύπρους πολίτες και στις κυπριακές επιχειρήσεις. Το θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό για την επιβίωση του τόπου μας και γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο, για παράδειγμα, στην φορολογική μεταρρύθμιση δώσαμε απόλυτη προτεραιότητα στη στήριξη των κυπριακών επιχειρήσεων και στη στήριξη των κυπριακών οικογενειών, καταφέρνοντας πολύ συγκεκριμένες παρεμβάσεις, οι οποίες οδήγησαν και σε τροποποιήσεις οι οποίες στηρίζουν τις οικογένειες με παιδιά. Σωτήρη, να πω ότι και εγώ έχω παρακολουθήσει ότι βοηθήσετε άτομα αδύναμα. Δηλαδή πρέπει να δώσω τα εύσημα στα παιδιά τα οποία έκαναν τούτη τη δουλειά. Δηλαδή πρέπει να λέμε το καλό πάντα και να είμαστε δίκαιοι. Θεωρούμε ότι η κοινωνική πολιτική είναι πάρα πολύ σημαντική. Είναι πολύ σημαντική. Είναι το αίμα του τόπου. Γιατί αφορά... Όχι, δεν είναι απλά ζήτημα αλληλεγγύης, αφορά την επιβίωση μας ως λαός και αν αποκτηνωθούμε σε τέτοιο βαθμό έτσι ώστε να μην μας ενδιαφέρει τι κάνει ο δίπλα μας ή πώς περνά, αν μπορεί να επιβιώσει, τότε αντιλαμβάνεστε ότι σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα θα αποτελέσουμε παρελθόν. Θέλω την άποψη σου όμως για τους ανθρώπους που είναι ξένοι μεταναστές και πεινούν ή καίγονται σε ένα διαμέρισμα. Θα τους βοηθούσετε εξίσου? Σε προσωπικό επίπεδο εννοείται θα βοηθούσαμε, αλλά ας σας πω κάτι, επαναλαμβάνω, οι θέσεις μας είναι πολιτικές. Αυτή τη στιγμή στον κόσμο αλλά σαν υπάρχουν... θα πιάνετε τα δέματα που σας έβλεπα που εκάμνετε μέσα στα Χριστούγεννα, τα πάρετε σε 5 ανθρώπους οι οποίοι πεινούν, έχουν μωρά, ξένοι. Έχουμε δώσει προτεραιότητα στους συμπατριώτες μας, οι οποίοι δυστυχώς, να σας πω κάτι, έχουν καταντήσει αυτή τη στιγμή
πολίτες δεύτερης και τρίτης κατηγορίας. Δεν διαφωνώ. Και θα σας αναφέρω συγκεκριμένο. Όχι, Σωτήρη μου, Όχι, θα Σωτήρη σας μου, πω συγκεκριμένο δεν- παράδειγμα. Σωτήρη, Θα σας πω δεν συγκεκριμένο διαφωνώ. παράδειγμα. Ως δημοσιογράφος ήταν η έννοια μου. Ο Θα σας πω, κόσμος τούτος. να σας πω Ναι. και θα αντιληφθείτε τι εννοώ. Για παράδειγμα, σήμερα, μια μητέρα η οποία θέλει να πάει να λάβει το επίδομα τέκνου, Ναι. ξέρετε πόσα έγγραφα, πόση γραφειοκρατία, πόσα χαρτιά Απαράδεκτα πρέπει πράγματα. να μαζέψει και πόσους μήνες Μάλιστα. πρέπει να περιμένει για να βοηθηθεί από το κράτος τα Σωτήρη, αυτονόητα και τα απαραίτητα. ξέρω γιατί Την ήμασταν ίδια ώρα εκεί. όμως Ναι. έρχεται κάποιος παράνομα, είτε από τα κατεχόμενα είτε με τη βάρκα, δεν έχει πάνω του ούτε ταυτότητα, Ναι. ούτε διαβατήριο, ούτε ξέρουμε ποιος είναι, ούτε πόσο χρονών είναι, ούτε ποιον είναι το παρελθόν του. Κρατά μόνο έναν iPhone ή έναν άλλον ακριβό κινητών τηλέφωνων και την ίδια ώρα είναι αυτόματα λήπτης βοήθειας από το κράτος. Γιατί τόση γραφειοκρατία, εσύ ως βουλευτής που το έψαξες, γιατί τόση γραφειοκρατία για την ντόπια γυναίκα? Υπάρχει πολλή καθυστέρηση και ίσως και το προσωπικό το οποίο βρίσκεται σε αυτές τις θέσεις δεν είναι σε αριθμό αρκετό Γιατί για να τους αντιμετωπίσει. ξένους, τους Μα σας οποίους λέω, κάποια κατονόμασες. πράγματα Γιατί γίνονται και εκεί- αυτοματοποιημένα. Σωτήρη, γιατί εκεί δεν υπάρχει έλλειψη προσωπικού? Αυτό θα πρέπει να απαντηθεί από το ίδιο το κράτος. Γι' αυτό Το σας λέω. έψαξες? Γι' αυτό σας Το λέω. έψαξες ως βουλευτής? Όχι, δεν το έχω ψάξει. Νομίζω είναι πάρα πολλά καλή ιδέα. Να το ψάξουμε. Αλλά σας λέω ναι. για παράδειγμα, να πούμε, εδώ έχω τον προϋπολογισμό για το 2026 για τις δαπάνες του μεταναστευτικού. Δεν γίνεται να ξοδεύουμε 200 συν εκατομμύρια Εντάξει, από είμαστε τον... υποχρεωμένοι βεβαίως. Από ποιον είμαστε Από την υποχρεωμένοι? Ευρώπη. Αν η Ευρώπη μας έχει δώσει έστω και ένα ευρώ από αυτά, σας λέω. 200 Ξέρω λεπτομέρειες, αλλά ξέρω ότι είμαστε υποχρεωμένοι για 200 κάποια εκατομμύρια πράγματα. ευρώ προέρχονται από τον κρατικό προπολογισμό. Και εγώ αναρωτιέμαι, ποια πολιτική της Ευρώπης λέει ότι είμαστε υποχρεωμένοι να στηρίζουμε ανθρώπους οι οποίοι μπήκαν παράνομα στην πατρίδα μας και να μην στηρίζουμε ή να δυσκολεύουμε τους συμπατριώτες Αυτό μας, οι είναι- οποίοι είναι άτομα με Αυτό είναι αναπηρίες. πολιτική την οποία εκατέθεσες. Σαν άνθρωπος όμως, λες ότι αν έβλεπες μια οικογένεια ξένων μεταναστών, Δεν είμαστε τέρατα. Δεν είμαστε τέρατα. Αλλά το θέτω και πάλι σε πολιτικό άρα επίπεδο. είναι τέρας αυτός που μπορεί να βοηθήσει ένα ξένο και δεν το κάνει. Δεν είπα αυτό το πράγμα. Είπες δεν είμαστε τέρατα, άρα είναι Μου λέτε τέρας. τώρα, αν βρω τώρα Ναι. μπροστά μου κάποιον άνθρωπο ο οποίος μου πει ότι πεινώ και θέλω βοήθεια. Ξένος, Προσωπικά- εργάτης, δίχως προσωπικά- διαβατήριο. Ναι. Σας λέω όμως κάτι διαφορετικό και πάλι. Είναι άλλη Αυτή πολιτική. τη στιγμή υπάρχουν στην Κύπρο, στον κόσμο ολόκληρο, δισεκατομμύρια άτομα τα οποία είναι πεινασμένα. Θα έρθουν όλοι στην Κύπρο. Θα μπορεί η Κύπρος να τους συντηρήσει, να τους φιλοξενήσει, με ρωτάς, να τους είμαι ταΐσει και υπέρ να τους ποτίσει. αυτής της πολιτικής που λέει ότι ανάλογα με το μέγεθος μας, ανάλογα με τον πληθυσμό μας και ανάλογα με το πρόβλημα που έχουμε της κατοχής, είναι αδύνατο. Ωραία. Επίσης είναι αδύνατο να μην γίνεται ενσωμάτωση. Διότι καλλιεργείς Εμείς δεν είμαστε σίγουροι ότι μπορεί να γίνει ενσωμάτωση. Γιατί έχει δε- γίνει δε- κάτι παρόμοιο. όσους αποδέχεσαι, Προσπάθησε η Σουηδία, για τους παράδειγμα, και κλικώνεις και τους σκανδιναβικές. κάνεις... Είναι χρέος του κράτους να σπάσει αυτά τα γκέτο. Ναι, τα Αλλά γκέτο. προσπάθησε η Σουηδία και η Δανία να κάνουν ενσωμάτωση και ξέρετε που κατέληξαν. Στο δεύτερης και τρίτης γενιάς μετανάστες είτε να βιάζουν, είτε να μαχαιρώνουν, Είναι άσχημα είτε πράγματα. είτε να σκοτώνουν. Άσχημα, πολύ. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι αυτή η ενσωμάτωση την οποία προσπαθούν κάποιοι να παρουσιάσουν είναι έναν παραμύθι. Και φτάνοντας στο σημείο το οποίο συζητούσαμε προηγουμένως, εμάς η δική μας πολιτική είναι το ότι από την στιγμή που υπάρχουν συμπατριώτες μας που το έχουν ανάγκη, θα στηρίξουμε τους συμπατριώτες μας που το έχουν ανάγκη. Ως προτεραιότητα. Είναι όπως ως το σπίτι προτεραιότητα. Αυτό του λες. καθενός. Είναι όπως το σπίτι του καθενός. Αν μπορεί να στηρίξει έναν άτομο, θα στηρίξει τον αδερφόν του, θα στηρίξει κάποιον ξένον. Ποια ήταν η σχέση σου με τούτον το χώρο, οι γονείς σου, τι σου έδωσαν ως παιδεία, ως ιστορία? Γιατί εσύ από το 2010 βρίσκεσαι σε τούτον το χώρο που αυτή τη στιγμή είσαι βουλευτής του. Με ποιον τρόπο να μεγάλωσες, τι άκουες, ποιες ήταν οι προσλαμβάνουσες σου? Μεγάλωσα με αυτόν το τρίπτυχο, το πατρίδα, θρησκεία και οικογένεια, το οποίο θεωρήσα οι γονείς μου το έχουν μεταδώσει και το θεωρούμε ότι είναι οι πιο όμορφες, οι πιο αγνές, οι πιο σημαντικές κορυφές αξίες τις οποίες Εκείνοι έχει- πήγαν κατεχόμενα ποτέ να δουν το σπίτι έχουν πάει, ναι, στο παρελθόν. Πολύ παρελθόν έχουν δει το Ως σπίτι τους. προσκύνημα, τούτο που μέχρι είπα εκεί, εγώ. ναι.
Τώρα, από εκεί και πέρα, έχω μεγαλώσει με τις ιστορίες των αγωνιστών της ΕΟΚΑ. Το πρώτο βιβλίο το οποίο διάβασα ήταν το Ζίδρος του Σπύρου Παπαγεωργίου, αφιερωμένο στον Γρηγόρη Αυξεντίου. Και είναι εκεί που αντιλαμβάνεσαι το μεγαλείο των ανθρώπων οι οποίοι υπότισαν με το αίμα τους αυτόν τον τόπο. Σε ρωτήσω κάτι. Είσαι νέος άνθρωπος. Προχτές εγώ είδα τον Καποδίστρια, το έργο του Σμαραγδί. Θα πω την δική μου αίσθηση. Εντάξει, είμαι πολύ συνεπαρμένη από το Δεν έχω πρόσωπο καταφέρει του Καποδίστρια. Ελπίζω να έχω την ευκαιρία τις επόμενες μέρες. Ήταν ένας υπέροχος πολιτικός. Λέει του και ιστορία, όχι μόνο η ταινία. Όμως, είδαμε τους ήρωες του 1921, όπου έγινε και εκτεταμένη μια παρουσίαση στο παρελθόν από ελληνικό κανάλι, να τα βάζουν με τον Καποδίστρια, να συνομωτούν εναντίον του, να συνηγορούν στη δολοφονία του. Γιατί δεν πήραν πίσω τα χρήματα που έδωσαν στον αγώνα. Η ερώτηση μου είναι άλλη. Η νεολαία, στην οποία προσωπικά δίνω όλη μου την ψυχή να προχωρά, να είσαστε στην πρώτη γραμμή. Μπορεί ή έψαξε να μάθει πίσω από το μύθο την πραγματικότητα των ανθρώπων. Δυστυχώς, καταρχήν να πούμε ότι η διχόνοια είναι το μεγαλύτερο πάθος του ελληνισμού. Και δυστυχώς μας έχει καταβάλει πάρα πολλές φορές η διχόνοια. Εσύ έψαξες να μάθεις πίσω από το Γεώργιο Γρίβα, ας πούμε, τι ήταν τα καλά και τα κακά, διότι είναι Χριστοί, κανένας δεν είναι Χριστός, είμαστε άνθρωποι. Εψάξετε η νεολαία ή εδεχθήκατε την ιστορία ή από τον Μακάριο, για να μην αφήσω κάποιον έξω. Εψάξετε πίσω από το δοσμένο δικό μας την αλήθεια, την πραγματική των ανθρώπων. Έκανα την έρευνα για τον Αυξεντίο, να σου πω την αλήθεια. Τι φαΐν έτρωε, τι άνθρωπος ήταν, πόσον εξόδευε, πώς ζούσε, πώς κοιμάτουν. Απλά πράγματα ήταν το αγαπημένο του φαΐ. Και ήταν η δουλειά του. Λοιπόν, ψάξετε πίσω. Και εκεί αντιλαμβάνεσαι ότι αφορούσε και πρόκειτον για καθημερινούς ανθρώπους. Ήταν θεοί, ήταν οι μη θεοί οι ήρωες μας. Ήταν η καλύτερη η πεμπτουσία του τόπου. Εγώ προσωπικά θεωρώ ότι ο αγώνας της ΕΟΚΑ ήταν ο πιο αγνός, ο πιο όμορφος, ο πιο ηρωικός αγώνας. Ήταν σωστός βάσει των δεδομένων. Βάσει των δεδομένων και των αφού μας είπαν 100 φορές δεν μας θέλουν για ένωση, είναι η Ελλάδα. Όχι διότι μπορεί να μην μας ήθελαν. Μισό λεπτό, όχι οι Ελλαδίτες. Ωραία, αυτόν ήθελα ακριβώς να πω. Αλλά πολιτικά. Μπορεί κάποιες κυβερνήσεις. Εκείνες οι συγκεκριμένες που πηγαίναμε. Δεν μας ήθελαν. Ο ελληνικός λαός όμως ήταν πάντα στο πλευρό της Κύπρου. Ασυζητητή. Και δεν είναι τυχαίο. Ασυζητητή. Και όποιος μάλλον αφισβητά ή αφιβάλλει, γι' αυτό μπορεί να επισκεφθεί τον τύμβο της Μακεδονίτης σας και να δει τα κενοτάφια. Σωτήρη, όμως θα πίσω στην ερώτηση. Εκατοντάδων. Δεν θα μου διαφύγεις. Η ερώτηση είναι η εξής. Πίσω από κάθε μύθευμα υπάρχει μια πραγματικότητα. Η ερώτηση μου σε εσένα ως αντιπρόσωπο της νεολαίας, είσαι ο πιο νεαρός μας βουλευτής από όλες τις εποχές. Εψάξετε να δείτε τις αλήθειες πίσω από τούτα τα επιτεύγματα, πίσω από τους ανθρώπους, πίσω που τούτα τα ιερά και όσια τα οποία για αρκετές ιστορικές προσωπικότητες εγώ έχω διαβάσει. Δεν μπορώ τώρα να αναφερθώ γενικότερα στην νεολαία μας. Δυστυχώς και στα σχολεία είναι αποσπασματική η διδαχή των ιστορικών εθνικών μας γεγονότων. Ακόμα και οι ιστορίες Κύπρου, όταν ήμουν εγώ πριν 13-14 χρόνια στο Λύκειο, θυμάμαι ότι κάναμε κάποιες σελίδες απλά για την κυπριακή ιστορία, τη σύγχρονη κυπριακή ιστορία. Με μεγάλο λάθος. Βεβαίως. Και εξαντλούσαμε πολύ περισσότερο χρόνο, για παράδειγμα, για το διαφωτισμό ή για τον Μεσαίωνα ή για άλλες ιστορικές περιόδους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και ίσως δεν καταφέραμε να μεταδώσουμε σε όλη την νεολαία πραγματικά το τι ακριβώς πέτυχαν οι πρόγονοί μας και σε τι ακριβώς οφείλουμε. Ή σε τι απέτυχαν, βεβαίως. Να το βάζεις και τούτο, γιατί έτσι μαθαίνετε ιστορία. Και σε τι ακριβώς οφείλουμε σήμερα το γεγονός ότι έστω και το 63% των εδαφών μας είναι ελεύθερα. Γιατί αν ανατρέξουμε πριν από κάποιες δεκαετίες, ήταν κατεχόμενη ολόκληρη η Κύπρος. Επιμονή μου βάσεως ήταν κατεχόμενη. Ωραία.
οι συνθήκες Ναι. γενικότερα και οι πράξεις της κάθε εποχής μας Πες έφεραν μου στο σημερινό σημείο. μια υπερτιμημένη αλήθεια που τελικά δεν απέβηκε υπέρ μας. Δεν μπορώ να σκεφτώ αυτή τη στιγμή. Πες μου έναν υποτιμημένο άνθρωπο που θεωρείς ήρωα από την ιστορία μας. Δεν θέλω να επιλέξω έναν συγκεκριμένα. Ναι. Θα αναφερθώ στους αγωνιστές, στους πολεμιστές του 1974. Και αυτό γιατί έχει καθιερωθεί προφανώς ότι έχουμε νικηθεί το 1974, αφού η Τουρκία έβαλε και κατέχει εκ τότε το 37% των εδαφών μας. Αλλά το αποτέλεσμα, αν δεν υπήρχαν ηρωικές μάχες, είτε στο αεροδρόμιο της Λευκωσίας, είτε και σε άλλες περιοχές αυτή τη στιγμή, σήμερα πιθανόν να μην υπήρχε καν η Κύπρος Πρέπει να και η σου πω ότι Κυπριακή συμφωνώ Δημοκρατία. απόλυτα μαζί σου. Και γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο, χωρίς να θέλω να υποτιμήσω οποιαδήποτε άλλη θυσία ή κάτι διαφορετικό, και επειδή έχει γραφτεί με μαύρα και μελανά γράμματα στην ιστορία μας το 1974, δεν πρέπει σε καμιά περίπτωση να υποτιμούμε αυτούς τους ήρωες οι οποίοι κράτησαν κυριολεκτικά θερμοπύλες. Και σε τιμά που το αναφέρεις. Επίσης να σου πω, αν δεν το ξέρεις, επειδή κάνουμε έτσι έναν διάλογο, είχε κερδιθεί ο πόλεμος στην πρώτη εισβολή. Δηλαδή υπάρχει από την... Υπάρχει και παραδοχή από την Τουρκία ότι δεν προχώρησε όσον θα είχαν θεωρούσαν. δώσει μήνυμα ότι χάσαμε τον πόλεμο. Γιατί είχαν καθαριστεί θύλακες Χάσαν τον πόλεμο. στις διάφορες πόλεις, δεν προχώρησαν. Γι' αυτό αποδεικνύει και ότι ήταν μια προδομένη Και είναι η άποψή σου κατάσταση. για την προδοσία? Η άποψή μου είναι πολύ συγκεκριμένη, ότι θα πρέπει επιτέλους να ανοίξει ο φάκελος της Κύπρου για να βγουν όλες οι αλήθειες οι οποίες υπάρχουν. Και η μεγαλύτερη μου απορία είναι γιατί οι κορυφαίοι και δεν το έχει απαντήσει κανένας μέχρι σήμερα. Οι κορυφαίοι χουντικοί αξιωματικοί, οι αρχηγοί των ενόπλων δυνάμεων, ποτέ δεν έχουν δικαστεί ή καταδικαστεί για το ζήτημα της Κύπρου. Υπάρχουν πάρα πολλές ευθύνες και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Στην Κύπρο καταδικάστηκαν, Σωτήρη. Δηλαδή, καταδικάστηκαν οι άνθρωποι που αυτό λέω, ότι αυτόν αποδεικνύει η ιστορία μας. Και δεν ξεκινά η ιστορία στις 15 Ιουλίου, ξεκινά πολύ πιο νωρίς, για να φτάσουμε σε εκείνο το σημείο με τα τραγικά γεγονότα της εισβολής της 20 Ιουλίου και στις 14 του Αυγούστου, αλλά θεωρώ ότι δεν βολεύει πολλούς να Αν ανοίξει. ζούσες τότε, τι θα έκαμνες? Δεν μπορώ τώρα να κρίνω. Είσαι γνώστης, απάντα. Δεν μπορώ τώρα να κρίνω τις συνθήκες της κάθε... Μακάριος Γρήβας. Η μισή είναι μέσα στο κόλπο, ο άλλος κόσμος αγνοούμε. Πιστεύουμε ότι ο Μακάριος πουλά το όνειρο, πουλά την ελπίδα. Μπες στο πλαίσιο. Μπαίνοντας στο πλαίσιο, θεωρώ ότι ο Γεώργιος Γρήβας Ζυγενής υπήρξε μια από τις ιστορικότερες και σημαντικότερες προσωπικότητες της Κύπρου, του ελληνισμού της Κύπρου. Ο κάθε άνθρωπος. Πες μου κάποια λάθη. Ας σας πω όμως, ο κάθε άνθρωπος κάνει λάθη. Αλλά το στίγμα το οποίο άφησε στην Κύπρο και γενικότερα στον ελληνισμό, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πρώτα απ' όλα είναι ο άνθρωπος ο οποίος ηγήθηκε του αγώνα της ΕΟΚ, του Εθνικού Απελευθερωτικού Αγώνα, την πρώτη φορά ουσιαστικά που οργανωμένα και συντεταγμένα οι Κύπροι, οι Έλληνες της Κύπρου αντιστάθηκαν σε κάποιον κατακτητή και μάλιστα πέτυχαν και πολύ σημαντικά το παρελθόν του, έτσι, αποτελέσματα. Του Γεωργιού Γρήβα, δίχως να θέλω να μειώσω το καλό κομμάτι της ιστορίας. Βρέθηκε και στην Μικρασιατική εκστρατεία ως νέος τότε ανθιπολοχαγός. Βρέθηκε και στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο κατηγορήθηκε και ως συνεργάτης της ακροδεξιάς στην Ελλάδα. Κατηγορήθηκε ως συνεργάτης των Ναζί, κατηγορήθηκε ως συνεργάτης των Άγγλων, κατηγορήθηκε για πάρα πολλά ζητήματα. Θυμίζω όμως ότι η οργάνωση Χ, της οποίας ηγήθηκε ο Γεώργιος Γρήβας Διγενή, χαρακτηρίστηκε ως μια από τις αντιστασιακές οργανώσεις, οι οποίες πολέμησαν τον εισβολέα και γενικότερα μετά είχε και ρόλο στον συμμορήτο πόλεμο. Ο αγαπημένος ήρωας του δικού μας απελευθερωτικού.
του δικού μας απελευθερωτικού αγώνα. Όπως είπα προηγουμένως, έχω μια ιδιαίτερη ευαισθησία και αδυναμία στον Γρηγόρη Αυξεντίου, χωρίς να θέλω, επαναλαμβάνω, να. Ξέρεις ποιο ήταν το αγαπημένο του φαΐ? Όχι, δεν γνωρίζω. Γνωρίζω άλλα. Όπως? Το γεγονός, για παράδειγμα, ότι έγραφε στην Καθαρεύουσα. Το επάγγελμα του? Ήταν οδηγός ταξί, οδηγός λεωφορείου. Είδες πόσο ταπεινός. Γι' αυτό λέω ότι θα πρέπει να αντιληφθούμε και είναι δύσκολο να χωρέσει μέσα στο μυαλό μας το πόσο απλοί και καθημερινοί ήταν αυτοί οι άνθρωποι, οι οποίοι όμως μπροστά σε έναν ιδανικό, το οποίο ήταν η Ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα, και να σπάσουν την καταπίεση, έφτασαν στο σημείο ένας άνθρωπος να γίνεται ολοκαύτωμα μέσα σε έναν κρυσφύγετο, μέσα σε μια σπηλιά, και να παραμένει ατάραχος, αντιμετωπίζοντας το θάνατο. Έχω την εντύπωση ότι ήθελαν να πεθάνουν. Ήθελαν να γίνουν παρανάλωμα για την ιδέα τους. Ή ξέραν ότι πρόκειτο να γίνουν θυσίες. Δεν θεωρώ ότι ήταν σκοπός τους να πεθάνουν. Σκοπός ήταν η επιτυχία και η νίκη. Ξέραν ότι ο Γρηγόρης Αυξεντίου όμως δήλωσε όμως ότι εγώ θέλω να σας δώσω το παράδειγμα. Όχι μόνο μέχρι σήμερα, είπε ότι μέχρι σήμερα σας δίδαξα πώς πολεμούν οι Έλληνες. Σήμερα θα σας διδάξω και πώς πεθαίνουν. Σε κάθε περίπτωση όμως απορρίπτω και θεωρώ βλασφημία, γιατί όταν λέμε κάποιος είναι βλάσφημος αναφερόμαστε ότι προσβάλλει τα ιερά και τα όσια. Είναι βλασφημία το να αφήνουμε υπονοούμενα ότι ο Γρηγόρης Αυξεντίου είτε αυτοκτόνησε είτε σκοτώθηκε από κάποιο συναγωνιστή. Όχι, δεν είπα ότι έγινε κάποια τέτοια αναφορά. Όχι. Θεωρώ ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν. Ναι, όχι, είμαι πολύ συγκεκριμένος ότι δεν λέχθηκε κάτι στη συζήτηση μας. Δίνοντας τον όρκο για τον αγώνα. Θεωρώ ότι ήταν απόλυτα συνειδητοποιημένοι. Δεν είναι εύκολο να χωρέσεις σήμερα στο μυαλό σου πώς ένας 18χρονος. Λέμε ότι εγώ είμαι νεαρός, είμαι 30 χρονών και λέμε ότι είμαι νεαρός. Ένας ο οποίος είναι 12 χρόνια, ήταν 12 χρόνια. Ο Γρηγόρης Αυξεντίου ήταν 27, νομίζω. 27-28. Ένας νέος ο οποίος ήταν 12 χρόνια νεαρότερος μου, πήγαινε χωμή σχολείο, δεν μπορεί να χωρέσει εύκολα ο νους μας πώς είχε αυτόν το θάρρος να περπατήσει το δρόμο προς την Αχώνη και αντί να τον καταβάλει το άγχος, η αγωνία ή οτιδήποτε, να τραγουδά περήφανα τον εθνικό, να τραγουδά περήφανα τον εθνικό ύμνο. Βεβαίως. Γιατί θεωρώ ότι ο κάθε άνθρωπος αντλεί δύναμη από το παρελθόν των προγόνων του. Ένας ήρωας πώς ζει όμως, Σωτήρη, σήμερα? Δηλαδή δεν είναι κάτι ούτε μακρινό, όπως είπες εσύ, καθημερινοί άνθρωποι, ήταν ταπεινοί άνθρωποι. Σήμερα τι είναι ηρωικό κατά την άποψή σου? Να επιβιώσεις μέσα σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες τις οποίες υπάρχουν, το πώς ζει ένας ήρωας. Σήμερα. Ναι, ηρωικό τι είναι? Αρχικά το πήρα και πώς ζει ένας ήρωας, για παράδειγμα, βετεράνος πολέμου. Δυστυχώς δεν τους έχουμε δώσει την απαραίτητη σημασία, αναγνώριση τίποτε, και αφοσίωση. Δώσαμε τους 5-10 ευρώ σύνταξη και τούτη πριν 10 χρόνια. Ναι. Οι ήρωες σήμερα γύρω μας είναι πάρα πολλοί. Είναι πάρα πολλοί. Είναι και τα άτομα με αναπηρίες τα οποία παλεύουν μέσα σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες να επιβιώσουν. Άρα ο απλός άνθρωπος που είναι οι χαμηλοσυνταξιούχοι μας, για παράδειγμα, ένας γεωργός, ένας αγρότης, ο οποίος για δεκαετίες καλλιεργούσε τα χωράφια μας, τα χωράφια του, και φτάνει σήμερα σε σημείο να παίρνει 300-400 ευρώ σύνταξη και καλείται να επιβιώσει. Ένας ομοφυλόφιλος, ρε Σωτήρη, ο οποίος είναι ομοφυλόφιλος, γεννήθηκε ομοφυλόφιλος. Δεν είναι ήρωας όταν αναγκάζεται να αποδεικνύει τον εαυτόν του διπλά για να γίνει αποδεκτός? Τι εννοείται? Νομίζω ότι έχετε μια... Αντιθέτως έχουν βγει και σε πολλές περιπτώσεις σε παρελάσεις. Θέλω την άποψη σου για τη woke agenda. Για τη woke agenda, είμαστε εναντίον της woke agenda, και δεν αφορά μόνο το ζήτημα των ομοφυλόφιλων και γενικότερα της ΛΟΑΤΚΙ agenda, αφορά και την πράσινη συμφωνία, για παράδειγμα, αυτές τις ανοησίες, κατά τη δική μου εκτίμηση, οι οποίες το μόνο το οποίο προσφέρουν είναι αύξηση των εξόδων, του κόστους κτλ. Είναι η προσπάθεια να παρουσιαστεί ο άντρας και η γυναίκα, μάλλον ότι δεν έχουμε δύο φύλλα, ο άντρας και η γυναίκα, αλλά 64 ή περισσότερα. Το να λέμε τον πατέρα και τη μητέρα γονέαν 1 ή γονέαν 2. Τώρα, όσον αφορά τους ομοφυλόφιλους,
ή τους ανθρώπους με διαφορετικών σεξουαλικών προσανατολισμών. Καταρχήν, να ξεκαθαρίσουμε άλλον το φύλο, που είναι ο άνδρας και η γυναίκα, και άλλον ο σεξουαλικός προσανατολισμός. Προφανώς ο καθένας δικαιούται να έχει τον σεξουαλικό προσανατολισμό που επιθυμεί ο ίδιος. Και στο κρεβάτι του μπορεί και έχει το δικαίωμα προφανώς να πράττει ό,τι ακριβώς θέλει μέσα στο δικό του σπίτι. Λοιπόν, σε αυτόν το οποίο διαφωνούμε εμείς από τη μεριά μας είναι στα υπερβολικά δικαιώματα τα οποία κάποιοι θέλουν να τα μετατρέψουν σε νόμους του κράτους. Και αναφέρομαι πολύ συγκεκριμένα στον γάμο, στην υιοθεσία παιδιών από ομοφυλόφιλα ζευγάρια, τη δυνατότητα αλλαγής φύλου με μια απλή γραπτή αίτηση, το ζήτημα της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης. Είχαμε διαφωνήσει έντονα κι εμείς. Για ποιο θέμα διαφωνήσετε? Για τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση, υπό την έννοια ότι ενώ παρουσιάστηκε ότι θα αποτελέσει ασπίδα και γνώση προς τα παιδιά για το πώς θα αντιμετωπίσουν τα ζητήματα βιασμών ή σεξουαλικών επιθέσεων ή να αναγνωρίσουν αυτές τις καταστάσεις, καταντήσαμε πλέον να σεξουαλικοποιούνται τα παιδιά του δημοτικού. Και εμείς θεωρούμε ότι... τι εννοείς? Για παράδειγμα, μέσα στα έγγραφα του Υπουργείου Παιδείας καταγράφεται ο πρώιμος αυνανισμός, για παράδειγμα, ή διάφορες μορφές οικογένειας. Τι σημαίνει διάφορες μορφές οικογένειας? Πρέπει κάποιος να εξηγήσει. Και εμείς λέμε ότι τα μικρά παιδιά δεν έχουν εκείνα τα απαραίτητα στοιχεία αυτή τη στιγμή να φιλτράρουν τόσο ευαίσθητα ζητήματα και θεωρούμε ότι αν πρέπει να κάνουμε σε κάποιους σεξουαλική διαπαιδαγώγηση, αυτοί είναι οι γονείς. Γιατί αυτή είναι υπεύθυνη, η οικογένεια είναι υπεύθυνη να ξέρει πότε πρέπει να μιλήσει και γιατί πρέπει να μιλήσει σε έναν παιδί για τόσο λεπτά και ευαίσθητα ζητήματα. Εδώ για τα μαθηματικά, για τα ελληνικά, λέμε ότι αυτό το παιδί λόγω της ηλικίας του δεν μπορεί να πάει στην πρώτη δημοτικού, για παράδειγμα. Ας σε ρωτήσω, για να φτάσετε σε τούτα τα συμπεράσματα, έχετε μιλήσει με ψυχολόγους, ψυχίατρους, ειδικούς που σας έχουν δώσει πορίσματα ότι ναι, δεν μπορεί να υιοθετηθεί ένα παιδί από ανθρώπους του ίδιου φύλου εφόσον είναι αγαπημένοι και συμπατοί? Δηλαδή, βασιστήκετε πάνω σε... Καταρχήν δεν είναι ζήτημα αγάπης. Αν είναι έτσι, μπορεί να νομιμοποιήσουμε στην Κύπρο, ας πούμε, για τους πολυγαμικούς. Όπως, ας πούμε, οι μουσουλμάνοι, να δικαιούται ένας να έχει 3 γυναίκες, 4, 5. Η ερώτηση μου είναι άλλη. Έχετε πάρει πορίσματα, απόψεις από τους ειδικούς? Γιατί εγώ έχω υπόψη μου μια έρευνα που λέει ότι υιοθετημένα παιδιά που παραπέουν μέσα σε, ξέρω εγώ που βρίσκονται εδώ τα παιδάκια, από ομοφυλόφιλα ζευγάρια, εφόσον βεβαίως υπάρχει ο σεβασμός που ήθιστε σε κάθε ζευγάρι, δεν ταράζεται ο δικός τους προσανατολισμός. Δεν τους ακουμπά. Έχουμε λάβει απόψεις και από ειδικούς. Ναι, αυτή ήταν η ερώτηση. Ναι. Αλλά αντιλαμβάνεστε ότι η άποψη ειδικών ξεχωριστά είναι όπως την άποψη του δικηγόρου. Δηλαδή, ο ένας μπορεί να θεωρήσει ότι αυτό. Βασισμένοι σε μελέτες όμως. Και πάλι όμως υπάρχουν, φαντάζομαι, παραδείγματα για όλες τις περιπτώσεις. Προφανώς και εμείς δεν θέλουμε να κάνουμε τα παιδιά πειράματα όμως. Και η διαφωνία μας, εμάς περισσότερον, είναι και αξιακή και ηθική και θρησκευτική. Θεωρούμε ότι ένα παιδί έχει ανάγκη από πατέρα και από μητέρα και γενικότερα η οικογένεια βασίζεται στην συμπληρωματικότητα μεταξύ ανδρών και γυναικών. Άλλωστε, η τεκνοποίηση γενικότερα μπορεί να γίνει μόνο μεταξύ της ένωσης άνδρα και γυναίκας. Γι' αυτόν λέω ότι εμάς από τη μεριά μας αυτή είναι πολύ συγκεκριμένη η διαφωνία μας και δεν θεωρούμε ότι αυτό είναι ένα δικαίωμα και μπορεί να παρασχεθεί με νόμο του κράτους. Σαφέστατο. Είπες θρησκεία. Σήμερα αμφισβητείται το ιερατείο σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Έχουμε δει εξάλλου πράγματα που έχουν συντριβεί μέσα στην καρδιά του Ορθόδοξου Χριστιανού, δηλαδή έσχη, αδικαιολόγητα. Η ερώτηση μου είναι θρησκεία απέναντι από την πίστη. Πού στέκει το ιερατείο σε ό,τι αφορά την πίστη μας, την αγνή πίστη του Ορθόδοξου Χριστιανού εμπροκειμένου? Το ιερατείο έχει χρέος και υποχρέωση
να υπηρετεί την πίστη μας, την οποία έχει ο κάθε άνθρωπος μέσα του, και είναι αυτή η οποία εγώ το λέω πάρα πολύ συχνά και το ανέφερα και στις συζητήσεις που έγιναν για τον Γιώργο, τον Γαβρίλ και τους πίνακες τους οποίους έκανε, ότι η πίστη μας αποτέλεσε και αποτελεί και μέχρι σήμερα και το καταφύγιο του κάθε ανθρώπου στις πιο δύσκολες και σκοτεινές στιγμές τις οποίες μπορεί να έχει. Ναι, και συνολικότερα η πατρίδα μας, ναι, αλλά και σε κάθε προσωπική στιγμή του κάθε ανθρώπου. Βεβαίως αποτέλεσε και κλειδί ιστορικών εποχών και επιτυχιών της Κύπρου μας, και δεν μπορώ να παραγνωρίσω, για παράδειγμα, και το ρόλο ιστορικών ιεραρχών και απλών ιερέων, είτε στην Ελληνική Επανάσταση στο παρελθόν, υπάρχουν οι πολύ καλοί άνθρωποι, στον αγώνα της ΕΟΚΑ, παντού, είτε το 1974, ναι, είτε στη συνέχεια ιερέων οι οποίοι μέχρι και σήμερα στηρίζουν καθημερινά ανθρώπους που το έχουν ανάγκη, τους συμβουλεύουν, ναι, κτλ. Αλλά υπάρχει και το η αντίπαλο. Η δική μου πίστη όμως, θεωρώ ότι, να μην ακουστεί εγωιστικά, θεωρώ ότι είναι ισχυρή. Πίστη μας θεωρώ ότι είναι τόσο ισχυρή που δεν μπορεί να κλονιστεί από εφήμερες καταστάσεις. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο έχω αναφέρει από τους αντιπροσώπους, ας πούμε, που μπορεί να διαβάλουν. Αν ένας αντιπρόσωπος, ναι, είναι όπως τους πολιτικούς. Ναι. Υπάρχουν και καλοί πολιτικοί, υπάρχουν και κακοί πολιτικοί. Είναι όλοι άνθρωποι. Υπάρχουν και καλοί, άρα, υπάρχουν και κακοί. Ο καθένας οφείλει να τους αναγνωρίσει. Από εκεί πέρα, αν η Εκκλησία, και αναφέρομαι στην Εκκλησία της Κύπρου, θεωρεί ότι κάποιοι παραβαίνουν τους κανόνες ή δεν υπηρετούν πραγματικά την πίστη μας, τότε έχει χρέος να τους απομακρύνει και να επιβάλλει τα μέτρα τα οποία θα πρέπει να... Η θέση σου για τη γενοκτονία που έγινε από το Ισραήλ στη Γάζα. Το Ισραήλ του Νετανιάχου, έτσι, στη Γάζα. 67.000 ψυχές. Βεβαίως, προηγήθηκε επίσης κάτι φρικτό. Αυτό που συνέβηκε από τη Χαμάς προς το Ισραήλ. Καταδικάζω προσωπικά είναι και να τα μην το αναφέρουμε. Βεβαίως. Γιατί κάποιοι δεν το αναφέρουν. Όχι. Θεωρούν ότι το έναν έγινε αποσπασματικά από μόνον του. Όχι. Είναι τραγικότητες του πολέμου. Προφανώς αυτά είναι τραγικότητες του πολέμου. Κανένας δεν επιδιώκει, δεν επιθυμεί, δεν αρέσκεται στον πόλεμο, τουλάχιστον από τη δική μου... Στη σφαγή αθώων ανθρώπων. Προφανώς, ναι, στη σφαγή αμάχων. Προφανώς αυτό. Εγώ θέλω να στυλιτεύσω όμως το γεγονός ότι η Χαμάς αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον όσον έγιναν αυτά τα γεγονότα, χρησιμοποίησε ως ασπίδα του νοσοκομεία, σχολεία και γενικότερα λάμβανε την οποιαδήποτε ανθρωπιστική βοήθεια και την μετέτρεπε σε όπλα, κυριολεκτικά και μεταφορικά, για να αντιμετωπίσει τον εχθρό της, το Ισραήλ. Άρα δεν είναι εξίσου οι ευθύνες. Δηλαδή, πιστεύεις ότι και στα δύο μέτωπα συνέβη και αφενός κατηγορήθηκε το Ισραήλ ότι λαμβάνει την ανθρωπιστική βοήθεια για να τη δώσει στη Γάζα και τη δίνει πολύ έτσι φιδωλά. Αφετέρου τούτο που λέει ότι η Χαμάς έχουμε μια Χαμάς η οποία χρησιμοποίησε ενός ανθρωπίνη ασπίδα παιδιά, σχολεία, νηπιαγωγεία, νοσοκομεία. Ναι, η Γάζα έχει ένα σωρό νοσοκομεία, για όνομα του Θεού. Και την ίδια ώρα, εγώ θα έλεγα, ας πούμε, το πιο απλό. Γιατί η Χαμάς δεν επέστρεφε τους εχμαλώτους. Άρα είσαι σαφώς υπέρ του Ισραήλ με τούτο θεωρώ που ότι αυτή τη στιγμή τα συμφέροντα της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι η συνεργασία με το Ισραήλ. Επίσης, θυμίζω ότι η Παλαιστίνη είναι χώρα η οποία έχει άμεσες και στενές σχέσεις με την Τουρκία και προσωπικές μάλιστα σχέσεις και με τον Ερντογάν. Θα σε ρωτήσω κάτι. Αυτό που λες και που εκφράζεις που είναι κατανοητό, είναι χριστιανικό? Τι εννοείται είναι χριστιανικό? Δηλαδή, ο Χριστός... Τι είναι αντιχριστιανικό από αυτό το οποίο εκφράζω? Χριστιανικό είναι ενάντια σε οποιοδήποτε συμφέρον, ενάντια σε οποιοδήποτε... δηλαδή δεν υπάρχει διάταξη, είσαι τον άθρησκος, είσαι μουαμεθανός, είσαι βουδιστής, είναι αγάπη και μόνον αγάπη, ο λόγος του Χριστού. Μα έχω αναφέρει προηγουμένως ότι αυτές είναι οι τραγικότητες του πολέμου. Όταν λέμε τα συμφέροντα μας σήμερα συντάσσονται με το Ισραήλ, συντάσσονται με την Αμερική, διαφωνώ, βλέπω το point σου. Καταλαβαίνω τι θέλεις να πεις. Η ερώτηση όμως πάει παρακάτω. Η πραγματική μας πίστη, αν παλόμαστε σύμφωνα με τον νόμο της αγάπης που εν τούτο,
εν τούτον το φως που εμπήραμε. Πάει παρέα με το συμφέρον μας που εν τούτο. Μα για να επιβιώσει ο ελληνισμός της Κύπρου, ο ορθόδοξος ελληνισμός της Κύπρου, θα πρέπει να δει το δικό του καλό. Το συμφέρον, όταν λέω ποια είναι τα συμφέροντα της Κυπριακής Δημοκρατίας, δεν αναφέρομαι σε συμφεροντολογικό επίπεδο, αλλά στο πώς θα επιβιώσει. Ναι, αλλά είναι συμφεροντολογικό. Όταν επιλέγω να συνταχτώ. Για το δικό μου, μου καλό, επαναλαμβάνω. Μα για το δικό μου καλό. Βεβαίως. Αν δεν δω το δικό μου καλό, ποιο καλό θα δω? Σωτήρη. Και ας σας ρωτήσω κάτι άλλο. Αν αύριο η Τουρκία προκαλέσει οποιαδήποτε επιθετική κίνηση απέναντι στην Κυπριακή Δημοκρατία, απέναντι στον ελληνισμό, η Παλαιστίνη, ποια θέση θα πάρει? Η Χαμάς, ποια θέση θα πάρει? Εγώ βλέπω τα από έναν άλλον ύψο, Σωτήρη. Θεωρώ ότι με πόδινο, δηλαδή με την ίδια λογική. Ναι. Με πόδινο τρόπο. Αν θέλω να είμαι. Ναι, λέτε μου όμως τώρα. Με αφήσεις να ολοκληρώσω. Αν θέλω να είμαι σύμφωνα με την πίστη μου, που έχω πολύ πίστη μέσα μου, δεν μπορώ να γυρίσω το βλέμμα στον ανθρώπινο πόνο, είτε είναι από το Ισραήλ που προέρχεται, είτε είναι από την Παλαιστίνη. Μα θεωρώ ότι η Κυπριακή Δημοκρατία όμως έπαιξε σημαίνον ρόλο στην παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας προς τη Γάζα. Άνω τελεία, διότι θέλω να πάω. Τελειώνει ο χρόνος. Είσαι εξαιρετικός ομιλητής, by the way, δηλαδή πάεις. Αν και δεν καταφέραμε να αναπτύξουμε περισσότερο κάποια θέματα που το ήθελα. Ας πούμε το προηγούμενο για το ζήτημα της υιοθεσίας. Σας είπα και προηγουμένως ότι η βασική μας διαφωνία είναι ότι καταργούν το πρότυπο της οικογένειας το οποίο υπάρχει. Και για μας η οικογένεια είναι η μητέρα, ο πατέρας, τα παιδιά. Δεν μπορώ να αποδεχτώ ή να εγκρίνω ως βουλευτής εγώ, για παράδειγμα, έναν νόμο στο οποίο έναν παιδί αύριο θα έχει 2 πατεράδες ή 3 παππούδες και μια γιαγιά. Αν το αγαπούν. Και αν δώσουν σημεία μέσα από μελέτες ότι δεν επηρεάζεται, πιο καλό να το πάρει μια μητέρα. Εγώ είχα έναν κοριτσάκι υιοθετημένο που έκλαιγε στην εκπομπή και έλεγε ότι η μάμα μου υιοθέτησε με για να τη φροντίζω. Ναρκισσισμός που τη μάνα. Λοιπόν, είναι ετερόφιλο ζευγάρι που την υιοθέτησε. Επειδή είναι ετερόφιλοι, είναι οκ, και επειδή είναι ομοφυλόφιλοι, αν είναι σωστοί, αν τη δίνουν. Ναι. Τη σωστή παράμετρο. Επειδή γνωρίζω και εγώ το έχω μελετήσει και μέσα από προσωπική εμπειρία, ξέρω ότι η υιοθεσία υπάρχουν πολύ αυστηρά κριτήρια για την υιοθεσία, ακόμα και από ετεροφιλόφιλα ζευγάρια. Γίνονται ελέγχοι διπλή και τριπλή. Όχι, λέω ότι γίνονται πολύ αυστηροί ελέγχοι για τον τρόπο με τον οποίο γίνεται. Αλλά το πρώτο είναι αυτό. Το δεύτερο δεν είναι ζήτημα αγάπης. Επαναλαμβάνω αυτό το οποίο είπα προηγουμένως. Σωστές συνθήκες διαβίωσης. Ναι, αλλά λέω κάτι διαφορετικό. Δεν είναι ζήτημα αγάπης. Θεωρούμε εμείς ότι το πρότυπο της οικογένειας είναι ότι ένα παιδί έχει ανάγκη και από μητέρα και από πατέρα. Αλλιώς καλύτερα ορφανό, αλλιώς καλύτερα στον κάμπο. Δεν είπαμε σου βάζω τα δύο άκρα. Έχει 100 παιδιά ορφανά. Γίνεσαι τώρα εσύ ακραία. Περίμενε. Ναι, να γίνω. Στο Βιετνάμ 100 παιδιά ορφανά που λιμοκτονούν ή ξέρω εγώ στο Σουέζ. Λοιπόν, και υπάρχουν 10-100 ομοφυλόφιλα ζευγάρια, νορμάλ διαβίωση, συνθήκες, δεν είναι extreme, δεν είναι κάτι περίεργο, τα οποία θέλουν τα μωρά να το φροντίσουν, να τους δώσουν αγάπη, να τους δώσουν. Αναφέρεστε σε ένα σενάριο το οποίο. Υποθετικό και ακραίο. Πολύ υποθετικό και το οποίο δεν μπορεί. Τι θέλεις εσύ. Επαναλαμβάνω. Και το οποίο δεν εξακολουθείς μπορεί. να λες όχι, πατέρας, μητέρα. Εμείς λέμε ότι δεν μπορεί η Κυπριακή νομοθεσία να επιτρέψει την υιοθεσία από ομοφυλόφιλα ζευγάρια. Ωραία. Αυτή είναι η θέση μας. Πρέπει να διατηρηθεί ο πυρήνας της οικογένειας. Θέλω να μιλήσω λίγο για σένα πριν κλείσω. Κατατάχθηκε στο ΕΛΑΜ το 2010. Εσύ πόσο χρόνο σου, 15? Ήμουν 15 ετών. Τι σε έφερε κοντά στο ΕΛΑΜ στα 15 σου χρόνια? Όπως σου είπα προηγουμένως, με ενδιέφερε πολύ ο αγώνας της ΕΟΚΑ, μου άρεσαν οι ιστορίες των ηρώων μας. Με συνεπήρε η ελληνική σημαία. Άρα τα ελληνικά ιδεώδη. Τα ελληνικά ιδεώδη εννοείται. Και ήταν μια περίοδος στην οποία άρχισα να ψάχνομαι και για το ζήτημα του Κυπριακού. Όπου τότε με την εκλογή
Χριστόφια και Ταλάτ, ήταν προχωρημένες αρκετά οι συζητήσεις για την επίλυση του Κυπριακού στην βάση της Διζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας και μελετώντας και περισσότερο, όχι απόλυτα τις πρόνοιες, αλλά διάφορα ζητήματα τα οποία άπτονταν αυτό, είδα ότι υπήρχε ένας πολιτικός χώρος ο οποίος διαφωνούσε με αυτήν την προσέγγιση, έθετε κάτι το διαφορετικό και γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο αποφάσισα να ενταχθώ στο Εθνικό Λαϊκό Μέτωπο. Έχεις γράψει 2 μυθιστορήματα, κάτι που οφείλω να πω ότι το βρήκα εξαιρετικά ενδιαφέρον. Μάλιστα το ένα είναι στη γη των ονείρων, όπου είναι για την ΕΟΚΑ, τον Ακριβώς. απελευθερωτικό Είναι ένα αγώνα. ιστορικό μυθιστόρημα για τον αγώνα της ΕΟΚΑ. Και μετά ο ανέμακτος Αττήλας, που είναι η δική σου η άποψη, αν κατάλαβα καλά, για τη Δικοινοτική Διζωνική Ομοσπονδία. Το πρώτο βιβλίο είναι ένα ιστορικό μυθιστόρημα για έναν νεαρό παιδί, ο οποίος εντάχθηκε στον αγώνα της ΕΟΚΑ και παίρνοντας διάφορα βιώματα και ιστορίες από διάφορες μάχες και ήρωες του Εθνικού Απελευθερωτικού Αγώνα της ΕΟΚΑ, τον έταξα σε ένα βιβλίο. Το δεύτερο, ο Ανέμακτος Αττήλας, είναι ένα πολιτικό μυθιστόρημα, του οποίου η ιστορία ξεκινά την επόμενη μέρα λύσης του Κυπριακού στην βάση της Διζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας και μέσα από τα μάτια ενός πολιτικού, ο οποίος στήριξε αυτό το σχέδιο και αντιλαμβάνεται στη συνέχεια με τις πράξεις, με τα πρακτικά δεδομένα της καθημερινότητας, ότι ίσως δεν ήταν αυτόν το οποίο είχαν κατά νου ή οι πρόνοιες οι οποίες υπήρξαν τουλάχιστον στο σχέδιο ΑΝΑΝ, το οποίο είναι κάτι το οποίο έχουμε ξεκάθαρα μπροστά μας, δεν εξασφάλιζαν την επιβίωση του κυπριακού ελληνισμού. Και απλά να ολοκληρώσω ένα σημείο μόνο, ότι δεν είναι πολύ μακριά σε μια λύση διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας ή συνομοσπονδίας ή οποιασδήποτε μορφής ομοσπονδίας το να υπάρξουν γεγονότα τα οποία να μας οδηγήσουν σε τραγικές καταστάσεις όπως το 1974. Θυμίζω ότι τα ματωμένα Χριστούγεννα το 1963 προκλήθηκαν από έναν τυχαίο έλεγχο της αστυνομίας. Θέλω να κάνω 2 ερωτήσεις πάνω στα βιβλία σου και να επανέλθω λίγο σε κάποιες άλλες που έχω. Αντιλαμβάνεσαι ότι έχεις ιδεώδη, είσαι ιδεολόγος. Προσπαθώ. Ναι, είναι όμορφο πράγμα η ιδεολογία. Και θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να τα υποστηρίζεις και να τα υπηρετείς τα ιδανικά σου. Απλά ήθελα 2 πράγματα να ξέρω και θα σου το ζητούσα ως προσωπική χάρη να το κάνεις, γιατί θα ξαναμιλήσουμε. Αν έχεις γνωρίσει το μαύρο πρόσωπο της ΕΟΚΑ, όχι μόνο το άσπρο, το φωτεινό. Και η άλλη μου ερώτηση είναι τι θα γίνει. Ποιο είναι το μαύρο πρόσωπο της ΕΟΚΑ? Οι δολοφονίες που έγιναν από ατακτούς, οι δολοφονίες που έγιναν για προσωπικά συμφέροντα, το ότι μπορούσα εγώ εύκολα να πω ξέρεις, είπα του Σωτήρη να πάμε στην τάδε έδρα, αρνήθηκε και είναι προδότης. Ήταν πολύ εύκολο να λεχθείς προδότης. Υπάρχουν σήμερα... Αντιλαμβάνεστε ότι ήταν εντελώς διαφορετική η συνθήκη αυτή. Υπήρχαν προδότες, αλλά όχι τόσοι. Η εξυπηρέτηση ή μάλλον η οικειοποίηση της οργάνωσης που ονομαζόταν ΕΟΚΑ για την εξυπηρέτηση προσωπικών συμφερόντων, προφανώς αυτό είναι κάτι το οποίο ήταν λαθασμένο και δεν θεωρώ ότι και η ίδια οργάνωση ανεχόταν ή όσο μπορούσε στο μέτρο των δυνατοτήτων της αυτήν την κατάσταση. Ναι, γιατί προφανώς δεν μπορούσε να ήταν παντού. Σίγουρα όμως, επειδή έγινε και μια προσπάθεια να αθωωθούν, ας το πούμε, πρόσωπα τα οποία πρόδωσαν τον αγώνα της ΕΟΚΑ. Όχι, προδότες, ξέρεις κάτι, να πούμε... Για να αφαιρθώ πολύ συγκεκριμένα, είναι ιστορικό στοιχείο. Ήταν η προσπάθεια της διακυβέρνησης του ΑΚΕΛ να παρουσιάσει ως ήρωες ανθρώπους οι οποίοι πρόδωσαν τον αγώνα της ΕΟΚΑ. Αυτό το οποίο αντιλαμβάνομαι όμως είναι ότι η ΕΟΚΑ δεν προχώρησε σε δολοφονίες κάποιων γιατί ήταν αριστεροί ή γιατί ήταν Τουρκοκύπροι ή για οποιονδήποτε άλλο λόγο. Ακόμα υπήρχε και εντολή ότι Βρετανούς μη στρατιωτικούς απαγορεύεται να εκτελεστούν. Μη ένοπλοι απαγορεύονται να εκτελεστούν.
η ΕΟΚΑ όντως εκτέλεσε άτομα, αλλά άτομα τα οποία πρόδιδαν αγωνιστές Εσύ και δεν ήρωες. δέχεσαι ότι δολοφονήθηκαν άνθρωποι αθώοι στο όνομα της προδοσίας? Ήταν αθώοι όμως? Επαναλαμβάνω, υπήρξε μια προσπάθεια από το ΑΚΕΛ Άρα παραχάραξης θεωρείς της ότι είναι ιστορίας. παραχάραξη? Ναι, είναι παραχάραξη της ιστορίας Εάν αυτών το σου πω οποίο έγινε ότι, από το ΑΚΕΛ. εάν σου πω ότι από έρευνα που έχω κάνει πάρα πολλά μεγάλη, υπάρχουν τα πραγματικά πρόσωπα των προδοτών καταχωρημένα σε γραφείο ιδιωτικό, γραμμένα έναν προς έναν, και δεν είναι τόσα πολλά, κάποια στιγμή θα βγουν. Να σας πω, Ναι. ένας προδότης δεν σημαίνει απαραίτητα ότι πήγε στους Άγγλους, για παράδειγμα, Μμμ. και τον κατέδειξε Αλλά- τον τάδε αγωνιστή αλλά- ή την τάδε τοποθεσία. Υπήρξε παράδειγμα αγωνιστή της ΕΟΚΑ, ο οποίος σκοτώθηκε μετά από βασανιστήρια, γιατί όταν μοίραζε φυλάδια της ΕΟΚΑ και ανακοινώσεις, αναγνωρίστηκε από συγχωριανούς του, οι οποίοι άνοικαν τότε στο ΑΚΕΛ, λόγω της φωνής του και λόγω των ματιών του, και στη συνέχεια τον απομόνωσαν και τον βασάνισαν μέχρι θανάτου. Λες κάτι πάρα πολλά μεγάλο τώρα. Πολλά δυνατό κάτι το οποίο ότι το είναι ΑΚΕΛ πραγματικότητα. συνηγόρησε στην προδοσία. Η ηγεσία του ΑΚΕΛ από Ναι. την πρώτη στιγμή στάθηκε απέναντι στον αγώνα της ΕΟΚΑ. Θεωρείς και ότι καταδίκασε. είσαι απόλυτος, Σωτήρη, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Η ηγεσία του ΑΚΕΛ, εγώ θεωρώ ότι η ηγεσία του ΑΚΕΛ, και ας Μα βγει άλλο, κάποιος άλλο να είσαι, να πεις μην το κάνουμε, στον αγώνα το της άλλο να ΕΟΚΑ, συνηγορήσεις σε προδοσίες. εντεταγμένοι στον αγώνα της ΕΟΚΑ, βρίσκονταν και αγνά πρόσωπα, Πρώτα απ' όλα, τα ο οποία Αυξεντίου είχαν τότε αριστερής ιδεολογίας. ήταν αριστερής ιδεολογίας. Δεν ήταν αριστερής ήταν ιδεολογίας. αριστερότατης ιδεολογίας, Ο Γρηγόρης Αυξεντίου ασχεδόν δεν αν ήταν. ήταν Ο Γρηγόρης Αυξεντίου ελληνολάτρης. δεν ήταν αριστερής ιδεολογίας, μάλιστα εντάχθηκε στον ελληνικό στρατό σε μια περίοδο Γιατί στην αριστερή δεν οποία ήταν... εντάχθηκε στον Ναι. ελληνικό στρατό σε μια περίοδο που ο ελληνικός στρατός πολέμησε Είσαι τον απόλυτος. κομμουνισμό. Δεν είμαι απόλυτος. Παρουσιάζω πολύ συγκεκριμένα γεγονότα. Αμφιβάλλουμε γι' αυτά, τα αμφισβητούμε. Γιατί θεωρείς ότι κάθε αριστερός... Δεν είπα κάθε αριστερός. Είπα ότι, και είμαι πολύ συγκεκριμένος σε Είναι- αυτό, ναι. ότι η ηγεσία του ΑΚΕΛ στάθηκε απέναντι στον αγώνα της ΕΟΚΑ. Η δεύτερη μου ερώτηση που θέλω να θέσω σε σένα είναι, ας πούμε ότι είναι μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα για μερικούς. Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία απέναντι από το παρατεταμένο status quo. Παρατεταμένο. Τι σου λέει τούτο το Γίνεται σενάριο? μια προσπάθεια, δηλαδή αν υπογράψουμε αύριο Διζωνική Δικοινοτική Όχι, Ομοσπονδία. άστο τούτο. Δεν υπογράφουμε. Και αφήνουμε άλλα 50 χρόνια. Ναι, σας να λέω κάτι περάσουν. διαφορετικό όμως. Λέω σαν εναλλακτική. Υπογράφουμε Διζωνική Όχι, εγώ Δικοινοτική είμαι Ομοσπονδία. δημοσιογράφος. Θα μου απαντήσεις στο Νομίζω δικό μου. συζήτηση που κάνουμε. Όχι. Και ήταν λίγο, Λοιπόν, πολύ πρώτα καλή. να μου απαντήσεις στο status quo. Εγώ λέμε όχι. Είναι Πολλά τραγικό το άδικα. status quo. Ναι. Και το είπα και προηγουμένως ότι αυτή τη στιγμή βλέπουμε την παραοικονομία των κατεχομένων να ανθίζει, το ψευδοκράτος να διεκδικεί περισσότερη και καθημερινή αναγνώριση. Εμείς υποκύπτουμε και παρασυρώμαστε από μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, τα οποία ούτε μας οδηγούν πιο κοντά στην επίλυση του κυπριακού προβλήματος, ούτε μας έχουν επιλύσει οποιοδήποτε Εντάξει, πρόβλημα, η άποψή ούτε μας σας. έχουν αλλάξει την εικόνα στον διεθνή. Έχετε δει την Τουρκία να γίνει πιο χαλαρή, γιατί εφαρμόσαμε μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, γιατί Η ανοίξαμε Τουρκία δεν θα γίνει πιο οδοφράγματα. χαλαρή με αυτόν τον τρόπο. Απλά θεωρώ ότι είμαστε σε μια φάση άμυνας σε αυτό που πρόκειται να είναι το επόμενο βήμα. της Επειδή δεν έχουμε Τουρκίας. διεκδικήσει, Ναι. επειδή δεν έχουμε διεκδικήσει μέχρι σήμερα, όπως είπα και προηγουμένως, την επανατοποθέτηση του Κυπριακού ως πρόβλημα εισβολής και συνεχιζόμενης κατοχής, όπως επίσης και την διεκδίκηση ενός κανονικού κράτους για την πατρίδα μας. Έχουμε Γιατί γκρεμό όμως, και λέω ρέμα. γιατί όμως Ναι. λέω και όχι στη Διζωνική Δικοινοτική Όχι, είναι Ομοσπονδία. γκρεμός και Είναι- ρέμα. Δεν είναι γκρεμός και ρέμα. Τι θα γίνει Είναι με ο την τρίτος παρατέτα? είναι ο τρίτος δρόμος. Ο αυτός τρίτος τον οποίο δρόμος, λέω. το οποίο. Αυτόν τον Γιατί οποίο αφού λέω. είναι τόσο σημαντικός, δεν το Κοιτάξτε, έκαμε κανένας. Το Σωτήρη. να λέμε ότι είναι ομοσπονδία ή διχοτόμηση, για μας είναι ένα πλαστόν δίλημμα, το οποίο στηρίζεται σε μια άλλη Αφού είναι τόσο ουτοπία. σημαντικό, να σας γιατί δεν πω, το έκαμε κανένας? Γιατί αυτή τη στιγμή η Τουρκία διεκδικεί τον έλεγχο ολόκληρης της Κύπρου. Σωτήρη μου, γιατί αφού είναι τόσο
απλό και τόσο έξυπνο και τόσο σωστό. Θεωρούμε ότι είναι λαθασμένη η πολιτική που ακολουθήθηκε. Μα από Αλλά όλους, σας ρωτήσω για κάτι. από όλους, όλοι οι Να σας πω κάτι. όλοι οι πρόεδροι επήγαν με αυτόν τον ρυθμό. Πήγαν με αυτόν τον ρυθμό Σε αυτή και εγώ την μπορώ βάση. να σας πω, Ναι. μπορώ να επικαλεστώ και την καλύτερη πρόθεση Μμμ. για τον κάθε ένα. Ναι. Αν ήταν τόσο προσβάσιμο, γιατί δεν το Αλλά έκανα. αντιλαμβάνεστε ότι η ίδια η Τουρκία Ναι. επιδιώκει τον έλεγχο ολόκληρης της Κύπρου. Και θα σας αντιστρέψω το ερώτημα. Μου λέτε ότι όλοι οι προέδροι, δηλαδή από το Ακολουθήσαν τη διζωνική δικοινωνική ομονία. 1974 μέχρι το 2025 ακολουθούν αυτήν την πολιτική. 51 χρόνια. Και κανένας δεν κατάφερε να πετύχει έστω και μισή πρόοδο σε αυτό το ζήτημα. Γιατί επιμένουμε τότε να είμαστε προσκολλημένοι σε μια πολιτική η οποία αποδεδειγμένα μας έχει οδηγήσει σε πολλαπλά διέξοδα και το μόνο που πετυχαίνει είναι να αποθρασύνεται ολόκληρη η Εγώ Τουρκία. θέλω να μου το απαντήσεις εσύ το πράγμα, γιατί φτάσαμε. Γιατί Μήπως εμείς δεν είμαστε έτοιμοι για κανένα να σας συμβιβασμό. Ρωτώ. κανένα συμβιβασμό. Ναι. Είχαμε έναν αγγλοαμερικανικό Για όνομα του Θεού. αυτό σχέδιο. Προβαίνουμε πλησιάσει. συνέχεια σε μέτρα οικοδόμησης Είχαμε πλησιάσει εμπιστοσύνης. 2-3 φορές. Δεν λέω ότι θα είναι ιδανικό. Πρόσεξε. Επαναλαμβάνω Ναι. όμως κάτι. Ο Χριστόφιας με τον Ταλάτ πώς παρουσιάζονταν ως οι άνθρωποι που θα επιλύσουν το Κυπριακό. Και εγώ σας λέω είχαν και τις καλύτερες προθέσεις και οι δύο. Ο Αναστασιάδης με τον Ακκιντζή. Εγώ σας λέω είχαν και τις καλύτερες προθέσεις και οι δύο. Απέναντι μας όμως δεν έχουμε απλά μια τουρκοκυπριακή κοινότητα η οποία θέλει να φύγει ο τουρκικός στρατός. Απέναντί μας έχουμε μια κατοχική δύναμη, την Τουρκία, η οποία θεωρεί ότι η Κύπρος αποτελεί στρατηγικό της βάθος και θα πρέπει να την ελέγχει για να μπορέσει να επιβιώσει και να εξυπηρετήσει τους στρατηγικούς της σχεδιασμούς. Αλλά εγώ θέλω να σας πω και γιατί είμαστε εναντίον στη διζωνική δικαιοσύνη. Ξέρω το, είπες μου το στην αρχή. Απλά η ερώτηση μου είναι εξής. Αν ήσουν εσύ Τουρκοκύπριος σήμερα. Πολλές υποθέσεις και πολλά. Ναι, θέλω να σε βάλω στη θέση του άλλου. Ωραία. Να σας πω αν ήμουν εγώ Τουρκοκύπριος. Ωραία. Να σας πω πρώτα απ' όλα τα δεδομένα μου, αν ήμουν εγώ Τουρκοκύπριος σήμερα. Στα κατεχόμενα και στην Τουρκία θα ήμουν Τούρκος και στις ελεύθερες περιοχές της Κυπριακής Δημοκρατίας και στην υπόλοιπη Ευρώπη θα ήμουν Κύπριος πολίτης και Ευρωπαίος πολίτης. Τι θα ήθελες? Με όλα τα δικαιώματα. Ναι. Με όλα τα δικαιώματα. Αυτό ισχύει. Ωραία, τι θα ήθελες? Αν ήμουν Τουρκοκύπριος, ο οποίος για παράδειγμα είναι έμπορος ή παραγωγός λαχανικών, για παράδειγμα, θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω οποιαδήποτε πρότυπα, φυτοφάρμακα, οτιδήποτε επιθυμώ, χωρίς να έχω καμιά επιβάρυνση και θα μπορούσα να φέρνω αυτά τα τρόφιμα στις ελεύθερες περιοχές της Κυπριακής Δημοκρατίας. Άρα θα σε βόλευε το status quo? Βεβαίως θα ήθελες το status quo? Γιατί σήμερα, εγώ σας εσύ λέω αν ότι... ήσουν Τουρκοκύπριος σήμερα θα λες τι καλά περνώ. Εγώ σας λέω ότι σήμερα οι Τουρκοκύπριοι είναι πολίτες, έχουν καταντήσει να είναι πολίτες ανώτερης κατηγορίας από τους Ελληνοκύπριους. Άρα θα αισθανόσουν τυχερός, αυτή είναι η απάντηση. Του status quo. Εγώ σας λέω, και ο σκοπός των Τουρκοκυπρίων, της Τουρκίας μάλλον, για να είμαι δίκαιος, γιατί δεν έχουν μείνει και πολλοί Τουρκοκύπροι αυτή τη στιγμή στα κατεχόμενα, γιατί τα έχουν επικίσει οι Τούρκοι και έχουν οδηγήσει στον πλήρη έλεγχο τους στα κατεχόμενα. Αφού λέει ότι είναι τόσο τυχεροί και είναι πολίτες ανώτερης κατηγορίας. Σας λέω ότι έχουν φτάσει σε σημείο να έχουν περισσότερα δικαιώματα από εμάς τους Ελληνοκύπριους. Αφού είναι τόσο καλά που την έχουν, γιατί έφυγα. Η Τουρκία έχει εφαρμόσει και θεωρώ ότι ζει σε ψευδαίσθηση όποιος θεωρεί ότι, για παράδειγμα, ο σημερινός κατοχικός ηγέτης θα εφαρμόσει τη δική του πολιτική και δεν θα είναι ένα μπιόνι της Άγκυρας. Η Τουρκία έχει πετύχει τον έλεγχο των κατεχόμενων περιοχών και θέλει να επεκτείνει αυτόν τον έλεγχο και σε ολόκληρη την Κυπριακή Δημοκρατία. Άρα δεν θα αισθανόσουν τόσο τυχερός, Σωτήρη, αν ήσουν Τουρκοκύπριος με τούτο το δεδομένο? Επαναλαμβάνω. Θα αισθανόσουν ζορισμένος από την Τουρκία. Ας το αποδείξουν ότι είναι ζορισμένοι με τούτα από που την Τουρκία. Μας είπες. Ας αποδείξουν ότι είναι ζορισμένοι από την Τουρκία. Και εγώ θεωρώ ότι η Κυπριακή Δημοκρατία μπορεί να φιλοξενήσει οποιοδήποτε άνθρωπο νόμιμο, ο οποίος καταδικάζει
την τουρκική κατοχή και λέει έξω ο τουρκικός στρατός και έξω οι Τούρκοι από την Κύπρο. Αν ήσουν ελεύθερος, δεν θα Σας παντρευόσουν λέω, Τουρκοκύπρια. εμείς Θα λέμε- έκαμνες παρέα με έναν Τουρκοκύπριο εμείς- στο σπίτι σου. Αν Θα απο- ήσουν φίλος. Θα σας πω, εμείς λέμε ότι έχουν το θάρρος σήμερα οι Τουρκοκύπροι να αποσύρουν, να διαγράψουν την ταυτότητα, την παράνομη ταυτότητα των κατεχομένων που έχουν και να είναι Οκ. απλοί Κύπροι πολίτες όπως είμαστε εμείς. Εσύ θα έκαμνες φίλο σου έναν Τουρκοκύπριο, ο οποίος αποφάσισε να παραγράψει Τους- την ταυτότητα και να έρθει απ' εδώ να ζήσει όπως ζεις εσύ και εγώ. Τους φίλους μου τους κάνω στην βάση των κοινών, πώς το λέμε, των κοινών σημείων των οποίων έχουμε, των κοινών ενδιαφερόντων. Αν ήταν έναν πρόσωπο το οποίο καταδικάζει και απαρνείται Ναι. την τουρκική Αλλά κατοχή, θα ήταν μου αμεθανός, θα είχε την ίδια θρησκεία, δεν θα είχε τούτον το Σου λέω ξανά, πακέτο και την τους ίδια. φίλους μου τους κάνω στην βάση των κοινών ενδιαφερόντων των οποίων έχουμε, των κοινών σημείων, Άρα αν επαράγραφε την ταυτότητα των να κοινών μπει σημείων των οποίων μπορούμε να έχουμε, την εμπιστοσύνη της οποίας μπορούμε να έχουμε, γιατί με την ίδια λογική μπορώ να σου πω ότι ένα συγκεκριμένο, για παράδειγμα, Ελληνοκύπριον, που είναι χριστιανός Ορθόδοξος, δεν θα τον έκανα φίλο. παιδί μου, Γιατί δεν πολλά- έχουμε κοινά ενδιαφέροντα, δεν έχει εμπιστοσύνη. Άκου να δεις, ο είσαι ένας στο άλλο. τολμηρός. Έναν Τουρκοκύπριο θα τον έκαμνες παρέα με τούτα τα δεδομένα που είπες. Αν έφευγε, Με τα δεδομένα να λέει επαρέβηδε. ότι η Κυπριακή Δημοκρατία είναι μία, θα πρέπει να φύγει ο τουρκικός Μάλιστα. στρατός Θα από το- την Κύπρο, ναι. θα τον έκανα παρέα. Θα το έκανες. Ναι. Απάντησες. Λοιπόν, κλείνοντας, Σωτήρη, κλείνοντας, έχεις παιδάκια, Όχι. θέλεις Βεβαίως, οικογένεια, πρώτα ο Θεός, ναι. ναι. Να Ποια είναι δημιουργήσουμε τα μια σχέδια σου για παρακάτω? Δηλαδή, ασχολείσαι με την πολιτική. Ναι. Ασχολούμαι με την πολιτική. Πρώτα ο Θεός, σε 5 περίπου μήνες έχουμε τις επερχόμενες βουλευτικές εκλογές. Σκοπός μας ως ΕΛΑΜ είναι να δημιουργήσουμε μια δυνατή και ισχυρή κοινοβουλευτική ομάδα η οποία θα μπορεί να επηρεάσει καταστάσεις και να εφαρμόσουμε την πολιτική μας. Αυτός είναι ο σκοπός του ΕΛΑΜ, να εφαρμόσει την πολιτική του, αυτά τα οποία λέμε δεν θέλουμε να μείνουν απλά γραμμές σε φυλάδια ή να μείνουν απλές θεωρίες, θέλουμε να τα φέρουμε εις πέρας και ευελπιστούμε ότι θα μπορέσουμε να καθορίσουμε τα επόμενα μας βήματα μετά τις βουλευτικές εκλογές του 2026. 3-4 μικρές ερωτήσεις. Τι σου αρέσει να κάνεις στον ελεύθερο σου χρόνο? Βόλτες με την σύζυγο κυρίως, γιατί μου στερείται αρκετές. Κάτω παραλία, Μακέντζι. Λάρνακα και σε διάφορες κοινότητες, ναι. Ναι. Τι σας αρέσει να κάνετε το ζευγάρι? Ταξιδεύετε, εξοχή, φύση, ξέρω τι. Λόγω του βεβαρημένου προγράμματος τα ταξίδια βοηθούν, όποτε το επιτρέπει ο χρόνος. Με τι ασχολείται η σύζυγός σου? Είναι πολίτρια σε ιδιωτική εργαζόμενη. Έρωτας ή Έρωτας. φιλία ή Έρωτας. από το σχολείο? Όχι. Ναι. Στη συνέχεια προέκυψε. Τι σου αρέσει, τι σου αρέσει, τι είναι τούτο που θέλεις ως αρετή που ξεχωρίζεις στη γυναίκα σου, Η αγάπη. που σου δείχνει? Ναι. Ναι. Έχεις Και ο ατέλειωτα, σεβασμός. ατέλειωτα ωράρια? Υπάρχουν ατέλειωτα ωράρια. Εντάξει, δεν παραπονιόμαστε. Ναι. Δόξα ο Θεός, μια χαρά. Είναι μια επιλογή μου το να ασχοληθώ με την πολιτική και να βρίσκομαι σε αυτό το σημείο. Προφανώς μου αρέσει. Και σε στηρίζει. Με στηρίζει, ναι, Ναι. πάρα Εσύ πολύ. τη στηρίζεις? Προσπαθώ. Δηλαδή στο ζευγάρι, το όνομα της, Έλενα. η Έλενα Σωτήρης, υπάρχει ισορροπία δυνάμεων ή αρχέτυπο? Νομίζω με στηρίζει περισσότερο από ότι καταφέρνω εγώ να το πράξω. Αγαπημένο φαγητό, Σωτήρη? Θα πάω παραδοσιακά το σουβλάκι. Ναι. Ξέρεις να κάνεις σούβλα? Έχω δοκιμάσει, εντάξει. Θα μας πούνε οι καλεσμένοι αν ήταν καλοί. Εκτός από το συγγραφικό σου ταλέντο και την οργανωτικότητα, φαίνεται, γιατί υπήρξες πρόεδρος του σχολείου σου, προχώρησες πολλά σταθερά, μεθοδικός, συγκροτημένος, του τα βγαίνουν που τα στοιχεία που διάβασα για σένα. Τι δεν ξέρουμε για σένα? Τι δεν έχει λεχθεί για σένα, έτσι, για να σε μάθει ο κόσμος? Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι περισσότερο το οποίο Το δεν ελάττωμα έχει... σου? Το μεγαλύτερο σου ελάττωμα? Ότι έχω πολύ υπομονή. Του τον είναι κακό? Κάποτε είναι κακό. Ναι.
Αποδέχεσαι δηλαδή εύκολα μεγάλες ποσότητες πίεσης. Ναι. Προσπαθώ όμως, εντάξει, Μμμ. αντιλαμβάνεσαι ότι όσα περισσότερα χρόνια ενασχολείσαι Μμμ. με ένα ζήτημα και με την πολιτική, ας το πούμε, τόσο μεγαλώνεις προφανώς και τις αντοχές σου και την Ναι. υπομονή σου και γενικότερα τα πάντα. Και εντάξει, εμένα το δικό μου, αυτό το οποίο λέω και στον κόσμο είναι ότι είναι αυτό που είπα προηγουμένως, ότι οι πολιτικοί είναι καθημερινοί άνθρωποι όπως όλοι οι Κύπροι πολίτες. Υπάρχουν και καλοί όμως, υπάρχουν και κακοί και είναι στο χέρι του κόσμου να αναγνωρίσει το ποιοι είναι καλοί και ποιοι είναι κακοί στην βάση των πράξεων του. Και θέλω κάθε άνθρωπος ο οποίος λέει ότι θα στηρίξω τον Σωτήρη ή θα ψηφίσω το ΕΛΑΜ να είναι στην βάση των θέσεων του, Ναι. των πιστεύων του, της αναγνώρισης των πράξεων. Και γενικότερα είναι και ένα μήνυμα το οποίο δίνω γενικότερα στον κόσμο. Τα άτομα που επιλέγει και τους πολιτικούς σχηματισμούς που επιλέγει να ψηφίζουν να είναι ακριβώς στην βάση των θέσεων τους και στην βάση των πιστεύων τους. Να Φοιτεία, στερνίζονται. σάλμα, νέα πολιτική, νέα κατάσταση κομμάτων και ατόμων. Ποια είναι η θέση σου? Ο καθένας προφανώς έχει το δικαίωμα Μμμ. να θέσει την υποψηφιότητα του ενώπιον των πολιτών, αν θεωρεί ότι δεν εκπροσωπείται από κάποιους Η προσέγγιση του άλλους. φιδεία, η κόκκινη μύτη, ο τρόπος που το παίζει μέσα στα μύτια, από κάποιους χειροκροτείται. Εν καινούριο, εν κάτι Προφανώς υπάρχει το έξυπνο, δικαίωμα λένε. και δεν Κάποιοι το... έχει ο καθένας το Ναι. δικαίωμα να κάνει την προσπάθειά του και δεν θεωρώ ότι για τα κακά τα οποία βιώνει σήμερα ο τόπος μας είναι υπεύθυνος, για παράδειγμα, ο Φιδείας. Μμμ. Εμένα η προσέγγιση μου προς το κόμμα του και στο ίδιο το πρόσωπο είναι αμιγώς πολιτική. Υπό ποια έννοια? Ότι το έργο το οποίο έχω δει μέχρι σήμερα ήταν το να πίνει ναργιλέ σε ένα ξενοδοχείο στην Κερίνια, το να προωθά τον κατοχικό ηγέτη παίρνοντας του συνέντευξη με τον τρόπο με τον οποίο έγινε μέσα στο ψευδοπροεδρικό. 14 του Αυγούστου, τη μέρα της δεύτερης εισβολής και της θυσίας του Σολομού, να κάνει συνάντηση με έναν Τούρκο YouTuber, τουρκοκύπριο YouTuber, να προωθεί μια συνέντευξη από έναν τύπο ο οποίος δήλωνε ότι ουσιαστικά ο Αυξεντίου αυτοκτόνησε ή σκοτώθηκε από κάποιον συναγωνιστή του υποτιμώντας τη θυσία του. Εγώ αυτό το οποίο έχω να πω είναι ότι αν κάποιοι συμφωνούν με αυτές τις απόψεις και τις προσεγγίσεις, είναι ελεύθεροι και μπορούν βεβαίως να πράξουν να ψηφίσουν αυτές τις απόψεις. Εμένα η προσέγγιση μου σε αυτά τα ζητήματα και του ΕΛΑΜ είναι εντελώς διαφορετική. Αλλά επαναλαμβάνω ότι ο καθένας έχει το δικαίωμα να κάνει την προσπάθειά του και δεν είναι δυνατόν να δαιμονοποιούμε την οποιαδήποτε προσπάθεια οποιοδήποτε ανθρώπου προσπαθεί να κάνει των δικών του πολιτικών σχηματισμών. Αλλά να μιλούμε πάντα στην βάση συγκεκριμένων δεδομένων και γεγονότων. Δηλαδή δεν μπορώ να αποδεχτώ να έρχεται κάποιος και να μου λέει εγώ θα διαλύσω την διαφθορά, θα πολεμήσω την διαφθορά, αλλά η καριέρα του να βασίστηκε σε διορισμούς οι οποίες άπτονταν σε πολιτικές και κομματικές σκοπιμότητες. Λες για τον πρόεδρο μας τώρα? Λέω για τον Οδυσσέα Μιχαηλίδη. Ναι. Για τον πρόεδρο ποια είναι η άποψή σου? Για τον Νίκο Χριστοδουλίδη? Ο πρόεδρος θα κριθεί στο τέλος της πενταετίας στην βάση των συγκεκριμένων πολιτικών των οποίων θα εφαρμόσει. Εμείς από τη μεριά μας έχουμε χαιρετήσει αρκετές πρωτοβουλίες τις οποίες έχει λάβει. Είτε αυτό να αφορά το μεταναστευτικό, που είπα ότι είμαστε σε καλό δρόμο, μπορούν να γίνουν περισσότερα. Το ζήτημα της εξωτερικής πολιτικής, όπου έχουμε επιτέλους μια πολύ συγκεκριμένη εξωτερική πολιτική και γενικότερα έχει αναβαθμιστεί ο γεωπολιτικός ρόλος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Κατηγορήθηκε όμως για διορισμούς ημετέρων. Έχει κατηγορηθεί, επαναλαμβάνω, αυτά είναι πολιτικές επιλογές τις οποίες θα κρίνει ο πολίτης στο τέλος της πενταετίας. Εγώ θεωρείς θα κρίνω ότι το βλέπεις αυτόν ή λες ότι είναι ανοησίες? Ο κάθε πρόεδρος της Δημοκρατίας και ο κάθε πολιτικό πρόσωπο προφανώς θα διορίσει άτομα τα οποία είναι της απόλυτης εμπιστοσύνης και βρίσκονται γύρω του. Από εκεί πέρα αυτά τα πρόσωπα βάσει του δικού τους έργου θα αξιολογηθούν. Δηλαδή θα πω ότι αυτός ο άνθρωπος εκ προημίου είναι ανίκανος ή ανάξιος να επιτελέσει το έργο του. Γιατί είπες για τον Οδυσσέα Μιχαηλίδη ότι
Γιατί αυτά τα οποία κατηγορούσε Ναι. ήταν ο ίδιος. Επαναλαμβάνω, διορίστηκε στην βάση κομματικών σκοπιμοτήτων. Και συνεχίζοντας με αυτόν το οποίο, σχολιάζοντας το ζήτημα της σημερινής διακυβέρνησης, για παράδειγμα, για μας ήταν θετικό το ότι στη φορολογική μεταρρύθμιση εντάχθηκε για πρώτη φορά οι εκπτώσεις για τις οικογένειες με παιδιά. Κάμνει έργο. Ωραία. Και προς την θέλουμε να δούμε κοινωνική και άλλα πολιτική. ζητήματα, όπως είναι η νέα νομοθεσία για τα άτομα με αναπηρίες, που πρέπει να επενδύσουμε ακόμα περισσότερα. Η νέα νομοθεσία που αφορά το επίδομα αντέκνου. Από την άλλη, όμως, δεν έχουμε διστάσει να τονίσουμε διαφωνίες τις οποίες είχαμε. Όπως για παράδειγμα, στο Κυπριακό. Είναι γνωστή η διαφωνία του ΕΛΑΜ. Για παράδειγμα, ήταν η διαφωνία την οποία είχαμε με την Υπουργό Παιδείας για το πρόγραμμα Imagine και τις επισκέψεις μαθητών στα κατεχόμενα. Δεν θα διστάσουμε δηλαδή να πούμε τη δική μας πολιτική, ούτε θα κρυφτούμε. Ναι, Σωτήρη μου. Ένα λεπτό, απλά για να ολοκληρώσω. Δεν θα κρυφτούμε πίσω από κομματικές παροπίδες ανάλογα ποιος βρίσκεται στην διακυβέρνηση του τόπου. Γιατί εναντιωθήκατε σε τούτο το οποίο είναι η ψυχή μας, οι τόποι μας. Δηλαδή, εγώ λέω πάντα, αν η μάνα μας ήταν βιασμένη, κακοποιημένη και φυλακισμένη, θα επιέναμε γονατιστή να τη φιλήσουμε. Δεν ήταν αυτόν τα ακριβώς. χώματα μας. Δεν ήταν αυτό ακριβώς το οποίο γινόταν. Από εκεί και πέρα όμως, το Imagine βασίστηκε ουσιαστικά σε μια πλαστή επαναπροσέγγιση, εγώ έτσι το ονομάζω, γιατί ως ένα μέτρο οικοδόμησης εμπιστοσύνης, το οποίο δεν μας έχει φέρει ποτέ πιο κοντά στη λύση του Κυπριακού προβλήματος. Είσαστε προβλήματος. εναντίον της επαναπροσέγγισης, οποιασδήποτε επαναπροσέγγισης? Θεωρούμε ότι με τη μορφή την οποία λαμβάνει αυτή τη στιγμή η επαναπροσέγγιση τα τελευταία 20 χρόνια δεν μας έχει οδηγήσει πιο κοντά στην επίλυση του κυπριακού προβλήματος. Αντιθέτως, έχει οδηγήσει την Τουρκία να την αποθρασύνει ακόμα περισσότερο. Πες με έναν καλό τρόπο. Όπως είπα και προηγουμένως, εγώ θεωρώ, ως ΕΛΑΜ θεωρούμε ότι το κυπριακό πρόβλημα δεν είναι ζήτημα δικοινοτικής διαφοράς. Είναι πρόβλημα εισβολής και κατοχής. Όχι, μιλώ για την επαναπροσέγγιση. Με ποιον τρόπο? Μα θα πρέπει πρώτα να ξεκινήσουμε από το μεγαλύτερο πρόβλημα, το οποίο είναι η ίδια η Τουρκία, η οποία όποιον άτομο βάζει να εκπροσωπεί την κατοχική δύναμη, την τουρκοκυπριακή πλευρά, όπως θέλετε να την ονομάσει ο καθένας, αποτελεί πιόνιν της και το μετακινά όπως η ίδια θέλει. Έχει μετατρέψει τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης σε μέτρα τα οποία είναι ελληνοκυπριακών συμβιβασμών. Σε ρωτήσω κάτι. Και δυστυχώς και δικοί μας πολιτικοί τα αποδέχονται. Για παράδειγμα, η κυρία Νίτα Δημητρίου, η οποία αναφέρθηκε και στο δικαίωμα βέτο των Τουρκοκυπρίων και στη μονομερό άνοιγμα νέων οδοφραγμάτων. Νομίζω αυτά ήταν οι λυμμένες αποφάσεις. Δηλαδή, ήδη είχαν συμφωνηθεί. Εγώ νομίζω ότι τίποτα δεν είναι συμφωνημένο αν δεν συμφωνηθούν όλα. Έναν μπαίνουν σε μια άκρη ότι Ωραία. τα βρίσκουν. Εγώ προκαλώ τον οποιονδήποτε να θέσουμε κάτω ποιες είναι οι συγκλήσεις οι οποίες υπήρξαν, πώς αυτές θα γίνουν αποδεκτές από τον Κυπριακό Ελληνισμό, ο οποίος το 2004 κατά 76% απέρριψε το σχέδιο ΑΝΑΝ. Και αναφέρομαι πολύ συγκεκριμένα γιατί έχουμε πει ποτέ ειλικρινά του κόσμου ότι θα έχουν δικαίωμα βέτο οι Τουρκοκύπροι, ότι για 3-4 χρόνια ένας πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας θα είναι Τουρκοκύπριος μόνο και μόνο γιατί είναι Τουρκοκύπριος. Και αποκαλούν εμάς ρατσιστές. Αυτοί οι οποίοι λένε ότι μας αποκαλούν εμάς αντιδημοκράτες, αυτοί οι οποίοι λένε ότι το 18% θα είναι το ίδιο με το 82%. Πάστε στη σούμα για τον αγώνα σας τούτον το κατ' εμέναν ουτοπικό, ωραίο αλλά ουτοπικό, εκτός πραγματικότητας, δηλαδή με βάση τα συμφωνηθέντα. Πάρτε στη σούμα ότι ώσπου να γυρίσουμε σελίδα και να πείσουμε ότι θέλουμε το πράγμα. Για μένα όμως να είναι κάτι το οποίο Σωτήρη, εγώ αφήνω σε να τελειώσεις. Κυλά ο χρόνος, πέρασαν 51 χρόνια, τουρκοποιείται ο τόπος. Εσύ είπες ότι οι Τουρκοκύπροι φεύγουν, αυτού παπούτσι, τελειώνουν οι Τουρκοκύπροι και δεν ξέρω ο τόπος τούτος. Δηλαδή πρέπει να μπει στη σούμα. Με μου απαντήσεις τώρα. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω πρώτη τελευταία ερώτηση. Ο Αχιλλέας Δημητριάδης και πολλοί άλλοι συγγυθήκαν μια επιτροπή αληθείας, η οποία θα καταγράψει τα εγκλήματα που έγιναν από συγκεκριμένα άτομα. Δεν ήταν όλα τα άτομα, εκατέρωθεν όμως. Δηλαδή δολοφονίες και Τουρκοκυπρίων, δολοφονίες και Ελληνοκυπρίων. Χαίρομαι που το θέτετε έτσι,
Γιατί υπάρχει μια ειδοποιώς διαφορά. Ότι ουδέποτε συντεταγμένα και οργανωμένα Αυτό είναι γνωστό. η Πιστεύω ότι είναι ελληνοκυπριακή γνωστό. κοινότητα ή η Κυπριακή Δημοκρατία προώθησαν ή επέτρεψε Αυτό είναι γνωστό, σφαγές αμάχων, Σωτήρη. σε αντίθεση Ναι. με την ίδια την κατοχική Άγκυρα και με τους ίδιους τους Τουρκοκύπριους και τις οργανώσεις τους, τη TMT, τον Τεχτάζ κτλ., οι οποίοι είχαν κάνει οργανωμένες όχι μόνο δολοφονίες και σφαγές αμάχων, αλλά και προπαγάνδες. Ωραία. Όμως δεν πάει από το να έχω γίνει, έστω και μεμονωμένα, από κάποιες φατρίες, από κάποιους σεσημασμένους, δεν ξέρω πώς να τους ονομάσω, εγκληματίες, έχουν γίνει και αυτού του είδους τα εγκλήματα. Ποια είναι η άποψή σου για την Επιτροπή Αληθείας? Δεν έχω γνώση συγκεκριμένα Να του καταγραφούν, ζητήματος. να γίνουν. Το να καταγραφούν. Ναι, εκατέρωθεν όμως. Κανένα πρόβλημα να καταγραφούν. Σε καμιά περίπτωση όμως δεν πρέπει να εξισώνονται μεμονωμένα, το αναφέρατε κι εσείς, μεμονωμένα εγκλήματα τα οποία έγιναν με οργανωμένες προσπάθειες και προπαγάνδας, Ναι. όπως είναι το ζήτημα της μπανιέρας, για παράδειγμα. Ναι, εντάξει, ή το είπαμε τούτο, ναι. Ναι. Ούτε σε καμιά περίπτωση να εξισώνεται με την εισβολή της Τουρκίας το 1974 και την συνεχιζόμενη μέχρι σήμερα κατοχή. Εντάξει, πρέπει να βλέπουμε εκατέρωθεν και τα λάθη όμως που έγιναν διαχρονικά. Με αυτήν την ειδοποιών διαφορά την οποία έχω αναφέρει και εγώ από τη μεριά μου. Εμείς ποια λάθη κάναμε, Σωτήρη? Ίσως το ότι δεν ξέραμε ποτέ τι ακριβώς θέλαμε ή να έχουμε μια σταθερή πολιτική για να πετύχουμε την επιβίωσή μας. Ευχαριστώ, Σωτήρη Ιωάννου. Νομίζω ότι μιλήσαμε τουλάχιστον ως τίτλοι για κάποια θέματα και θα επανέλθουμε. Εγώ ευχαριστώ για την ευκαιρία να αναφέρουμε τις απόψεις μας σε κάποια ζητήματα. Μπορούσαμε να επεκταθούμε πολύ περισσότερο. Θα έπρεπε να μείνουμε 2 ώρες. Ναι, θα Τώρα μπορούσα... ξέρεις ότι μείναμε 1,5 ώρα. Στο επόμενο ραντεβού. Ναι, να είσαι καλά. Ευχαριστώ.